Καλησπέρα. Υποδεχόμαστε σήμερα έναν άλλον σπουδαίο Έλληνα μοντέρ. Έχει έδρα την Ελλάδα, αλλά οι ταινίες του έχουν διεθνή απήχηση. Οι πιο ενήμεροι και ενήμερες από εσάς θα έχετε προσέξει ίσως ότι υπογράφει το μοντάζ στην ταινία Καλάβρητα 1943 που παίχτηκε πριν από λίγες μέρες στο φεστιβάλ και βγαίνει αύριο στις αίθουσες. Επίσης, πέρυσι είχαμε δει την Παλάντα της Τρίπιας Καρδιάς του Γιάννη Οικονομίδη. Η φιλμογραφία του περιλαμβάνει περίπου 20 ταινίες μεγάλου μήκους, αν τα γράφει σωστά το IMDb. Ενδεικτικοί τίτλοι έτσι για να θυμηθείτε τι έχετε δει από τις δουλειές του Γιάννη Χαλκιδάκη. Είναι οι ταινίες, μια για να αναφέραμε τον Γιάννη Οικονομίδη, Ψυχή στο στόμα, είναι όλες εκτός το Σπιρτόκουτο. Ναι, όλες εκτός το Σπιρτόκουτο. Μπάμπης Μακρύδης στο ΕΛ, ο Ήκτος. Του Γιώργου Ζώη, το Κάζους Μπέλη, το μικρού μήκους που αγαπάνε όλοι οι φοιτητές μας και των Interruption. Κύρος Παπαβασιλείου, όλες επίσης. Ναι. Και είναι ένας πολύ άσχολος και περιζήτητος μοντέρ και από τον χώρο της διαφήμισης, όπου έχει λάβει πολλές διακρίσεις και εκεί. Οι ταινίες του, επίσης, η φιλμογραφία του περιλαμβάνει και πολλές μικρού μήκους εκτός από τους μεγάλου μήκους και όλο αυτό το έργο έχει ταξιδέψει πολύ σε πολύ σημαντικά διεθνή φεστιβάλ, σε όλα βασικά τα σημαντικά διεθνή φεστιβάλ. Κάνες, Βερολίνο, Λοκάρνο, Σάντανς κτλ. Άρα είναι μεγάλη μας χαρά και τιμή που τον έχουμε μαζί μας και μια και υπάρχει και μια εκπαιδευτική διάσταση, επειδή υπάρχουν ανάμεσα στο κοινό πολλοί φοιτητές και φοιτήτριες του τμήματος κινηματογράφου, να πω ότι ο Γιάννης Χαλκιδάκης. Όχι, ο Λάμπης Χαλκιδάκης, ο Γιάννης Χαλκιδάκης, έχει σπουδάσει μοντάζ στο National Film and Television School του Λονδίνου, της Αγγλίας, και από τις λίγες συναντήσεις που έχω κάνει μαζί του, είναι πάντα μια απόλαυση να ακούς τον πολύ έτσι, καλά διαρθρωμένο λόγο του πάνω στο μοντάζ. Θα είναι μια απόλαυση, λοιπόν. Γιάννη. Ευχαριστώ πολύ για τα καλά σου λόγια. Ευχαριστώ που ήρθατε. Ευχαριστώ πολύ το φεστιβάλ για το αφιέρωμα και για την τιμή που μας κάνει. Γιατί είμαστε αφανείς ήρωες στο σινεμά. Είναι πολύ δύσκολο, ακόμα και για μένα που βλέπω ταινίες, να βγω από μια ταινία και να πω φανταστική ταινία, είχε πάρα πολύ καλό μοντάζ. Δεν το κάνεις αυτό, δεν διακρίνεται το μοντάζ με έναν τρόπο. Θα βγούμε να πούμε πολύ ωραία φωτογραφία, ωραία κουστούμια, αλλά το μοντάζ, τι είναι αυτό το πράγμα, πραγματικά κανείς δεν ξέρει. Βλέπω η αίθουσα είναι γεμάτη σήμερα, δεν το περίμενα αυτό. Είναι πολλοί φοιτητές σήμερα εδώ μέσα. Είναι πάρα πολλοί φοιτητές. Λοιπόν, εγώ είχα σκοπό να εξηγήσω λίγο και στη μαμά μου που είναι εδώ πέρα σήμερα τι ακριβώς κάνω τόσα χρόνια και όλοι οι μοντέρ να καταλάβουν οι μαμάδες μας, τέλος πάντων, τι κάνουμε. Αλλά νομίζω ότι πρέπει να ανεβάσω λίγο το επίπεδο σήμερα. Λοιπόν, το μοντάζ δεν φαίνεται, λοιπόν. Και γενικά, στα Όσκαρ έχουν βρει ένα απλό και σοφό τρόπο. Λένε, ποια ταινία παίρνει το βραβείο μοντάζ, η καλύτερη ταινία. Είναι ένας κανόνας πολύ απλός και αποδοτικός. Δηλαδή, μια ταινία που είναι καλή, αποκλείεται να μην έχει καλό μοντάζ. Αυτό είναι σίγουρο. Επίσης, όσο πιο κρυφό είναι το μοντάζ, όσο δεν διακρίνεται, μάλλον είναι τόσο καλύτερο. Δηλαδή, ταινίες που βλέπεις, ας πούμε, τις αρθρώσεις της ταινίας, κατά κάποιο τρόπο, ή έχουν, ξέρω, πολύ έντονες σε Κάνς, συνήθως έχουν και κρύβεται ένας διδακτισμός εκεί. Αλλά θα δούμε παρακάτω λίγο πώς συμβαίνει αυτό. Τώρα, η ερώτηση είναι γιατί, αφού υπάρχει σενάριο, υπάρχει σκηνοθέτης, γιατί πολύ απλά ο σκηνοθέτης μετά το τέλος του γυρίσματος δεν παίρνει το υλικό να το βάλει στη σειρά, να κάνει την ταινία, τι χρειάζεται ακριβώς το μοντέρ. Όπως όλες οι τέχνες, ας πούμε, με έναν τρόπο ολοκληρώνονται όταν ξεκινήσει η επικοινωνία με το κοινό.
έχει ανάγκη το θεατή, ας πούμε, η ταινία για να ολοκληρωθεί. Με αυτή την έννοια, ο πρώτος θεατής είναι ο Μοντέρ. Ο Μοντέρ είναι αυτός που εκτίθεται στον κόσμο της ταινίας και βλέπει για πρώτη φορά αυτό που έχει στο μυαλό του ο σκηνοθέτης. Ο σκοπός είναι το υλικό, η ταινία, να γίνει προσβάσιμη με έναν τρόπο στο κοινό. Δηλαδή το κοινό να μπορέσει να αρχίσει να επικοινωνεί. Όχι απαραίτητα κατανοητή, δεν θα λέω κατανοητή, είναι ξεχωριστό. Θα πρέπει όμως να κάνει τις δικές του σκέψεις πάνω σε αυτό το υλικό το δοσμένο, να σκεφτεί, να προβληματιστεί, να αισθανθεί διάφορα. Ο σκηνοθέτης όταν έρχεται από το γύρισμα είναι πολύ προκατηλημένος με έναν τρόπο. Δηλαδή έχει σχεδιάσει την ταινία, έχει ήδη προαποφασίσει αν κάποιος παίζει καλά ή δεν παίζει καλά. Κάποιες σκηνές κοστίζουν παραπάνω του, είναι πολύ δύσκολο να παραδεχτεί και στον εαυτό του ότι μπορεί να μην είναι πετυχημένες. Στις περισσότερες περιπτώσεις, εάν προσπαθήσει μόνος του να κάνει το μοντάζ, δυστυχώς είναι χωρίς επιτυχία. Υπάρχουν σκηνοθέτες που μοντάρουν, φυσικά, και μεγάλοι σκηνοθέτες. Ο Ρενέ, ας πούμε, θα δούμε το βράδυ, είναι σκηνοθέτης μοντέρ. Ο Σόντεμπεργκ, νομίζω, έκανε το μοντάζ μόνος του σε πολλές ταινίες. Υπάρχουν σκηνοθέτες. Αλλά χρειάζεται αυτός ο διάλογος με έναν άνθρωπο, βασικά, που αυτός λέγεται μοντέρ, επειδή βρίσκεται σε εκείνη τη θέση. Δηλαδή, θα έλεγα κατά κάποιο τρόπο ότι η ταινία είναι σαν όταν δημιουργείται, που δημιουργείται στο τραπέζι του μοντάζ. Η ταινία εκεί δημιουργείται, λοιπόν. Είναι σαν μια Polaroid. Όταν βγάζεις την Polaroid είναι μια λευκή επιφάνεια. Όταν την κοιτάς, έχει ανάγκη δηλαδή το βλέμμα για να αρχίσει να παρουσιάζεται μπροστά σου. Τώρα, στο μοντάζ, όταν αρχίζεις να βάζεις τα πράγματα σε σειρά, συνειδητοποιείς το πολύ βασικό πράγμα του σινεμά, ότι το σινεμά βασικά σαν μια τέχνη καταγραφής, βασικά η ταινία συναρτάται από λωρίδες χρόνου, δηλαδή κάθε πλάνο που έχει μια αρχή και ένα τέλος είναι ένα ντοκουμέντο χρόνου, δηλαδή εκεί κάτι συμβαίνει. Μπορεί να μην συμβαίνει τίποτα, μπορεί να μην κινείται τίποτα, έτσι. Αλλά είναι μια καταγραφή ενός χρόνου. Ο Ντελέζ το λέει εικόνα κίνηση, το πλάνο, ας πούμε. Και όχι τυχαία. Έτσι. Δηλαδή η ιδιότητα ότι είναι η κινούμενη εικόνα, αυτόματα η έννοια της κίνησης μας παραπέμπει στο χρόνο. Δηλαδή και στο Λύκειο που κάναμε η ταχύτητα είναι έτσι που είναι η κίνηση, ας πούμε. Είναι το διάστημα δια το χρόνο. Υπάρχει παράμετρος του χρόνου. Αυτό είναι το πιο ουσιώδες πράγμα στο σινεμά. Ότι είναι καταγραφή χρόνου. Κάθε πλάνο έχει ένα συγκεκριμένο χρόνο. Αυτή είναι και η μεγάλη σφραγίδα, κατά τη γνώμη μου, των σκηνοθετών, των μεγάλων σκηνοθετών, ότι έχουν μια σφραγίδα χρόνου. Ο κάθε ένας έχει ένα πολύ αναγνωρίσιμο χρονικό στίγμα. Δηλαδή, δείτε, Ταρκόφσκι, Ρενέ, θα δούμε σήμερα, και από τους πρόσφατους, Ρεϊγάδας, ας πούμε, πολύ συγκεκριμένο στίγμα. Μιλάω για τους Σωτέρ πάντα, έτσι. Γιατί απ' την άλλη είναι το άλλο κομμάτι, ας πούμε, που είναι το αμιγώς εφηγηματικό, entertaining, ας πούμε, σίνεμα κτλ. Το οποίο απ' την άλλη, και αυτό έχει μια πολύ συγκεκριμένη σφραγίδα χρόνου και είναι ίδια. Αυτό εμένα με βγάζει τα ρούχα μου, γι' αυτό δεν μπορώ να δω τέτοια πράγματα πολύ εύκολα. Γιατί είναι πανομοιότυπα. Μπορεί να έχει διαφορετική ιστορία, αλλά η σύλληψη πραγματικά είναι ακριβώς πανομοιότυπη. Με έναν τρόπο. Εντάξει, μπορεί να υπερβάλλω. Τώρα, αυτός ο χρόνος που καταγράφεται, ο Ταρκόφσκι λέει ότι αυτό το πράγμα, ότι το κάθε πλάνο έχει μία πίεση χρόνου, το αναφέρει έτσι πολύ γλαφυρά, ας πούμε. Και ότι το μοντάζ, κατά κάποιο τρόπο, είναι μία ενορχήστρωση, δηλαδή κάνεις μία παρτιτούρα, ας πούμε, ανάμεσα στις δυναμικές που υπάρχει. Θέλω να δούμε ένα παράδειγμα για να καταλάβετε τι εννοώ με την έννοια του χρόνου. Από έναν Άγγλο experimental filmmaker, τον John Smith, που έχει τρομερό ενδιαφέρον. Θα δούμε ένα μικρό κομμάτι. Βλέπετε.
slowly move the trailer to the left, and I want the little girl to run across now. Hold that trailer there. Now move the trailer off. Right, now I want the old man with white hair and glasses to cross the road. Come on, quickly. Look this way. Now walk off to the left. Okay, fine. Now let's have the man in the pink cap. Put the cigarette in your mouth. Good. And I want the two girls to come in from the right talking to each other. Now on the Jamaican family. Father first. Look in front of you. Λοιπόν, νομίζω καταλαβαίνετε το μηχανισμό της ταινίας. Δηλαδή, τι έχει κάνει. Τα έχει στήσει την κάμερα έξω από ένα σινεμά, νομίζω. Στο τέλος φαίνεται ότι είναι σινεμά. Δεν χρειάζεται να δούμε παρακάτω. Δείτε την, δείτε στο YouTube, έχει τρομερή πλάκα. Έχει στήσει την κάμερα, ακίνητη, και έχει γράψει ένα voice-over από πάνω, σαν να κάνει σκηνοθεσία στην πραγματικότητα. Έτσι. Αυτό είναι, νομίζω, η ουσία του κινηματογραφικού πλάνου. Τώρα, αυτό είναι το πλάνο μας, λοιπόν, έτσι, αυτά βλέπουμε στο τραπέζι του μοντάζ. Όταν αρχίζουμε να συναρμολογούμε τα πλάνα, εκτός από το ότι πρέπει να ρυθμίσουμε κατά κάποιο τρόπο το χρόνο, τον παράμετρο χρόνου, ας πούμε, στο κάθε πλάνο, ακούγεται πολύ θεωρητικό αυτό, αλλά θα το δείτε στην πράξη αργότερα, συνειδητοποιούμε ότι όταν δένουμε τα δύο πλάνα μεταξύ τους, συμβαίνει κάτι πολύ περίεργο και μοναδικό στον κινηματογράφο. Όταν δύο πλάνα δένονται, όχι όλες τις φορές, αλλά σε συγκεκριμένες φορές, τότε προκύπτει κάτι νέο που δεν υπάρχει σε κανένα από τα δύο πλάνα. Αυτό είναι το περίφημο Kuleshov effect, το ξέρετε οι φοιτητές, όμως θα σας δείξω ένα παράδειγμα που το έχετε δει πρόσφατα, αλλά πρέπει, για τη μαμά μου, μισό λεπτό. Θα δούμε ένα παράδειγμα όπου ο Hitchcock ο ίδιος εξηγεί τι είναι αυτό το εφέ και τι συμβαίνει. Είναι στα αγγλικά, οπότε θα κάνω ταυτόχρονη μετάφραση. Συγγνώμη γι' αυτό, δεν θα ξαναδούμε από το YouTube. Now, the third way is what one might call pure cinematic. Ο άλλος τρόπος είναι το αγνό σινεμά. Of film. Η ουσία του σινεμά. How it can be changed to create a different idea. Now we have a close-up. Let me show what he sees. Let's assume he saw a woman holding a baby. Έχουμε ένα κοντινό ενός προσώπου και μια γυναίκα που κρατάει ένα μωρό. To his reaction to what he sees. Και εδώ έχουμε μια αντίδραση. Και γελάει. Now what is he as a character? He's a kindly man. Και τι προκύπτει, ότι είναι ένας ευγενικός άνθρωπος που αγαπά τα παιδιά. Now, let's take the middle piece of film. Ας βγάλουμε το μεσαίο κομμάτι του φιλμ έξω. But leave his two pieces of film as they were. Now και ας αφήσουμε τα άλλα δύο όπως είναι. A piece of film of a girl in a bikini. Και ας βάλουμε ένα κορίτσι με ένα μαγιό. Girl in a bikini, he smiles. Ωραία, τι προκύπτει λοιπόν. The dirty old man. Λοιπόν, αυτό το παράδειγμα συνοψίζει ακριβώς τι συμβαίνει όταν δένουμε δύο πλάνα. Δηλαδή, το νόημα δεν υπάρχει καθ' αυτό στο πλάνο, εννοείται ότι μπορεί να έχει και έχει, αλλά προκύπτει ένα νέο από τη σύνθεση των δύο πλάνων.
Τώρα, εδώ υπάρχει ένα μεγάλο debate, γιατί κάποιοι σκηνοθέτες το αρνούνται αυτό το πράγμα. Έτσι. Ο ίδιος ο Ταρκόφσκι, ας πούμε, αρνιόταν ότι υπάρχει αυτή η λειτουργία του σινεμά ή το σινεμά πρέπει να βασίζεται σε αυτό το πράγμα. Βέβαια, όλο το αφηγηματικό σινεμά που βλέπουμε, έτσι, στο μεγαλύτερο ποσοστό, στηρίζεται ακριβώς πάνω σε αυτή τη λειτουργία. Τώρα, στην απαρχή, ας πούμε, του σινεμά, δηλαδή στην άφιξη του τρένου, των Λιμιέρ, υπήρχε ακριβώς αυτή η λωρίδα χρόνου που λέμε. Δηλαδή, ξεκίνησαν θεωρώντας ότι η ταινία δεν μπορεί να έχει cut με έναν τρόπο. Δηλαδή, πρέπει να είναι ένα ενιαίο κομμάτι. Φοβόντουσαν πάρα πολύ το cut στα πρώτα χρόνια του σινεμά. Κάνανε fade out, fade in, κάνανε dissolve. Τρέμανε ότι από τη στιγμή που αλλάζεις έτσι απότομα, ας πούμε, από τη μία εικόνα στην άλλη, ότι αυτό το πράγμα δεν πρόκειται να δέσει, ότι πάντα σε πετάει έξω, ότι δημιουργεί κάτι το ασύγχρονο. Ο πρώτος σκηνοθέτης που συλλαμβάνει την έννοια ότι μπορείς να οργανώσεις μία ενότητα και να την χωρίσεις σε μέρη, δηλαδή να έχεις κοντινά πλάνα, γενικά, να έχεις κίνηση, δεν ξέρω τι. Δηλαδή φανταστείτε αυτή τη σκηνή, ας πούμε, στο αμφιθέατρο. Σκηνή όπως είναι τώρα. Ο Λιμιέρ, ας πούμε, θα βάζε μια κάμερα και θα τραβούσε όπως κάνει ο φίλος μας από εκεί, σαν ένα πλάνο. Ο Γκρίφιθ αποφασίζει και παίρνει αυτό το ρίσκο ότι ακόμα και αν κόψω αυτό το πλάνο και έχω ένα κοντινό δικό μου που μιλάω, μια αντίδραση δικιά σας, δεν πρόκειται να διαταραχτεί η ενότητα. Δηλαδή αυτό το πράγμα θα βγάλει νόημα. Έτσι. Και όχι μόνο θα βγάλει νόημα, αλλά θα βγάλει πολύ περισσότερο νόημα. Αυτό δεν ήταν καθόλου ευνόητο στην αρχή. Ήταν η μεγάλη επανάσταση πιθανότατα που έγινε σε σχέση με το μοντάζ και με την κινηματογραφική γλώσσα. Αυτά τα μέρη λοιπόν πρέπει να οργανωθούν και αρχίζουν και υπάρχουν δυναμικές τώρα ανάμεσα σε αυτά τα μέρη. Δηλαδή, έχουμε μια διαλεκτική που γίνεται, ας πούμε, ανάμεσα στα μεγέθη των κάδρων. Πώς συνδέεται το κοντινό με το γενικό, πώς συνδέονται πλάνα που έχουν κίνηση με πλάνα που δεν έχουν κίνηση. Όλα αυτά πάντα σε αυτό το πλαίσιο, να εξυπηρετήσουν την ενότητα της σκηνής, ας πούμε. Τώρα, στο πλαίσιο αυτής της συζήτησης, ότι το Holy Grail, ας πούμε, είναι η ενότητα. Εκεί αρχίζουν και μπαίνουν οι κανόνες, πρακτικοί κανόνες μοντάζ, δηλαδή. Πώς δένω από ένα πλάνο σε ένα άλλο. Υπάρχουν πάρα πολλά πάνω στην τεχνική. Αυτό νομίζω ότι είναι το απλό πράγμα του μοντάζ, με έναν τρόπο. Πώς θα δέσουμε δύο πλάνα ώστε να μην πηδάνε, αυτό που λέμε στη γλώσσα μας. Πάνω τώρα σε αυτή την ιδέα ότι η ταινία αποτελείται από ανεξάρτητα πλάνα τα οποία δένουνε και γίνεται μία σύνθεση, έρχεται η μεγάλη σχολή του Eisenstein, ας πούμε, που λέει ότι υπάρχουν κατηγοριοποιεί με έναν τρόπο, κάνει μία ταξινόμηση στις μεθόδους, ας πούμε, που δουλεύει το μοντάζ, και είναι αυτή η κατηγοριοποίηση που ξέρουμε, όπως ρυθμικό μοντάζ, τονικό μοντάζ κτλ. Ούτε εγώ δίνω πάρα πολύ βάση σε αυτό το πράγμα, να σας πω την αλήθεια. Νομίζω ότι το έχουμε ξεπεράσει πια σαν αισθητική. Και επίσης έχει αποδειχθεί ότι το intellectual montage, ας πούμε, που είναι η τελευταία κατηγορία, τα περνάω λίγο πυκνά αυτά, γιατί νομίζω ότι δεν έχουν τόσο μεγάλη σημασία στην πράξη. Είναι ακριβώς η ουσία που είπαμε πριν, ότι παράγονται ιδέες. Ναι, παράγονται ιδέες, αλλά δεν νομίζω ότι αυτή η κατηγοριοποίηση πραγματικά είναι τόσο επίκαιρη πια. Υπάρχει ένα τεχνικό κομμάτι για το πώς δένουν τα πλάνα. Ο Walter Mertz, που νομίζω ότι είναι και καλεσμένος στο φεστιβάλ, θα έχει μια ομιλία. Έχει ένα φανταστικό κανόνα, αυτό το αναφέρω και ειδικά στους φοιτητές, έχει φανταστικό κανόνα, το Rule of Six, έτσι, φαντάζομαι το έχετε ακούσει, το οποίο δουλεύει πραγματικά στην πράξη. Σε λίγο που θα δούμε κάποια παραδείγματα μονταζικά, θα το δοκιμάσουμε λίγο το κανόνα και θα αναφερθώ σε αυτό.
για να δούμε πώς δουλεύει. Τώρα θα ήθελα να δούμε ένα άλλο παράδειγμα ταινίας, για να δούμε έτσι λίγο μια πολύ ωραία καλομονταρισμένη εισαγωγή σκηνής, εισαγωγή ταινίας. Η ταινία είναι του Νίκολας Ρεκ, είναι το Walkabouts και αυτή είναι η αρχή της.
when fattened for eating, they are left in dark cardboard boxes, and packets of grain are pressed to a hole in the box, through which a light is shone. The bird picks desperately at the grain in the hope of penetrating through to the light, which he mistakes for the sun. This goes on for several weeks. When it has eaten itself so full that it cannot stand or see, it is drowned in cognac. Gourmets regard it as an exceptional delicacy. You will find vinegar is an acceptable substitute for cognac. Stay there! Don't move! Come on, swim out. Deriving its name. Further. Go on. Oh! No! Stop. Swim back. Come on, let's go. It's not far. Watch, Dad! They are also known as garden bunnies. Although there are a few of them available in tins in the better shops now. Give me the radio. So you have to learn to tell a fish knife from a meat knife and a fish fork from a meat fork. If there's no fish knife and fork, use the smaller knife and fork for the fish. If you make a mistake, This just one's continue red. eating. Don't put the silver back on This the one's table. yellow. Be nonchalant. The place for the napkin is on the lap. Please don't speak with your mouth full, son. The fish or meat will be served to you on your left side. This one's green. Take the serving fork in your left one's hand and the white. serving spoon in your right. This... Oh, Don't there's chip in another with your red one. fingers, except at a picnic. Λοιπόν, μέχρι εδώ. Η ταινία είναι πάρα πολύ... είναι αριστούργημα, τη συστήνω σε όσοι δεν την έχετε δει. Τώρα, απαρτίζεται, αυτό που είδαμε τώρα έχει δύο μέρη. Το ένα είναι αμιγώς αφηγηματικό, το δεύτερο μέρος, έτσι, και το πρώτο είναι ένα μοντάζ πλάνων πόλης και των παιδιών που είναι στο σχολείο. Τώρα, η σύνθεση του πρώτου μέρους, που δημιουργεί, κατά τη γνώμη μου, όσοι έχετε δει την ταινία, καταλαβαίνετε ότι αυτή η αρχή βασικά κρύβει όλη την ταινία. Ό,τι θέλει να πει η ταινία τα λέει στα πρώτα, πόσα είναι, 6 λεπτά. Στα πρώτα 6 λεπτά υπάρχει όλο το μήνυμα της ταινίας. Δηλαδή εδώ βλέπουμε το σύγχρονο πολιτισμό, είναι στην Αυστραλία προφανώς, έτσι. Βλέπουμε την παρουσίαση του σύγχρονου, ας πούμε, πολιτισμού. Μέσα από τα Ινστιτούτα εκπαίδευσης παρουσιάζεται πολύ εύστοχα, ας πούμε, για το πώς εκπαιδεύεσαι να γίνεις δυτικός. Σε κοντράστ με ένα τοπίο που υπάρχει από πίσω συνεχώς, αλλά το κοντράστ εδώ έρχεται, σε αντίθεση με αυτά που μας έλεγε ο Eisenstein, ας πούμε, έρχεται από το soundtrack. Δηλαδή το didgeridoo που έρχεται από την μεριά των Aboriginal και της παράδοσης της Αυστραλίας, το προδυτικό, ας πούμε, κομμάτι, και δημιουργεί αυτό το περίεργο μείγμα. Ο τρόπος που είναι μονταρισμένη, εκεί θαυμάζουμε, ας πούμε, τη δεξιοτεχνία του Μοντέρα, ας πούμε, που είναι ο ίδιος ο σκηνοθέτης εδώ, είναι ο Νίκολας Ρεκ. Είναι η επιλογή του ρυθμού, έτσι, γιατί είναι ένα πράγμα το οποίο είναι πολύ αγχωμένο, είναι κάπως αποσπασματικό. Αυτό που το ενοποιεί είναι το didgeridoo που τρέχει συνεχώς από πίσω. Και αυτές οι πολύ ωραίες παύσεις που γίνονται στο σχολείο, έτσι, δημιουργεί κάτι το πολύ ανίκιο. Όταν μπαίνουμε μετά στη σακάνη στο σπίτι, που τα παιδιά κάνουν μπάνιο στην πισίνα και τα βλέπει ο μπαμπάς από πάνω, μετά μιλάμε για ένα αμιγώς αφηγηματικό κομμάτι. Πολύ έξυπνα μονταρισμένο πάλι, θεωρώ, που τηρεί όμως και τους κανόνες του continuity, της συνέχειας, της ενότητας της σκηνής. Δηλαδή δεν είναι τυχαίο ότι έχει αυτά τα δύο πλάνα
στο μπαλκόνι, όπου δείχνει την πισίνα σε αντιδιαστολή με τη θάλασσα που είναι από πίσω. Δηλαδή, αυτοί προτιμάνε να κάνουν μπάνιο στην πισίνα, όχι στη θάλασσα. Δηλαδή, ήδη μακριά από το... Έχουν αρχίσει να απομακρύνονται, ας πούμε, από την γη της Αυστραλίας. Όταν μπαίνουν στο αυτοκίνητο, ας πούμε, και ξεκινάνε, δεν είναι τυχαίο το κοντινό στο δίκτυο της βενζίνης. Έτσι, γιατί εκεί, βασικά, ο πατέρας αποφασίζει ότι αυτοί πάνε σε ένα τέλος, τελειώνει με το... Είναι τελείως αφηγηματικό στοιχείο αυτό το πράγμα. Τώρα, υπάρχει ένα ερώτημα σε αυτή τη σκηνή, ας πούμε. Και σε κάθε τέτοιου τύπου σκηνές, ποιος στα αλήθεια κάνει και ποιος παίρνει αυτή την απόφαση, ποιος κάνει το μοντάζ. Ας πούμε, είναι ευθύνη του σκηνοθέτη αποκλειστικά, είναι ευθύνη του μοντέρ. Τελικά αυτό το αποτέλεσμα που βλέπουμε, ποιος το έχει φτιάξει. Ο μοντέρ στη συνεργασία με το σκηνοθέτη, που είναι ένα μεγάλο κεφάλαιο, έτσι, πάνω στο μοντάζ, ας πούμε, έχει κατά κάποιο τρόπο το ρόλο που έχει ο text editor στα βιβλία. Δηλαδή, έρχεται ο συγγραφέας, σου λέει θέλω να γράψω αυτό, όπως σου φαίνεται. Υπάρχει δηλαδή μία σχέση συμβουλευτική, έτσι. Υπάρχει μία σχέση όπου καθοδηγητική λίγο σε κάποιο βαθμό. Δηλαδή, λες, καλύτερα, ας πούμε, να αναπτύξεις προς τα εκεί το έργο σου. Δηλαδή, είναι πιο δυνατό αυτό το σημείο. Είναι ένας διάλογος που γίνεται. Ο Walter Mertz αναφέρει ένα πάρα πολύ ωραίο παράδειγμα σε σχέση με αυτή τη σχέση. Λέει, υπάρχει μια μέθοδος θεραπείας που λέγεται Dream Therapy. Στο Dream Therapy υπάρχει κάποιος που ονειρεύεται και ένας ακροατής. Μετά το τέλος, οπότε αυτός που έχει ονειρευτεί διηγείται το όνειρο σε αυτόν που το ακούει, δηλαδή γίνονται ζευγάρια. Ο ρόλος του ακροατή είναι να του προτείνει, ένα όνειρο ποτέ δεν παρουσιάζεται κατευθείαν, δηλαδή με την πρώτη διήγηση ποτέ δεν μπορούμε να ανασκευάσουμε όλο το όνειρο. Ο ρόλος του ακροατή είναι να του προτείνει εναλλακτικά σενάρια. Δηλαδή, λέει, ας πούμε, για παράδειγμα, ονειρεύτηκα ότι από τη σκάλα κάτω έτρεξε μία μπάλα, κύλησε μία μπάλα και βγήκε στον δρόμο. Ο ακροατής εκείνη τη στιγμή λέει, ναι, ήταν μία μπάλα μπάσκετ που μόλις είχες γυρίσει από την προπόνηση και σου έπεσε από τα χέρια, επειδή ήσουν κουρασμένος. Εκεί αρχίζει ένας διάλογος. Λέει, όχι, αυτός αρχίζει να θυμάται. Αυτό ακριβώς συμβαίνει και στο μοντάζ. Δηλαδή, όταν βάζω μία σκηνή, μοντάρω μία σκηνή και τη δείχνω, που είναι βάση του σεναρίου, αρχίζει ένας διάλογος του τι θα γινότανε αν δεν ήταν έτσι ακριβώς. Δηλαδή, μήπως αυτό που πραγματικά θες να πεις δεν κρύβεται σε αυτό ακριβώς που βλέπεις, που είχες στο μυαλό σου, γιατί υπάρχουν τόσα obstacles στην δημιουργία μιας ταινίας, που πάντα ο σκηνοθέτης ή ο δημιουργός της ταινίας κάνει λιγότερο από αυτό που θα μπορούσε να κάνει. Δηλαδή μια ταινία είναι πάντα ένα άθροισμα προβλημάτων με έναν τρόπο. Στο μοντάζ δεν λέω ότι είναι απλώς λύνουμε προβλήματα, αλλά πρέπει να βρούμε ακριβώς αυτό που κρύβεται μέσα στο πλάνο, που δεν είναι ακριβώς αυτό που φαίνεται από την πρώτη στιγμή. Δηλαδή, πολύ εύκολα μπορεί να πει κάποιος ότι θα πετάξω τα κακά κομμάτια, έτσι, τα κακά πλάνα, θα βάλω τα καλά, θα δώσω ένα αριθμό και θα είναι η ταινία. Όμως αυτό που λέω πάντα είναι ότι το πολύ σημαντικό πράγμα στο μοντάζ είναι η αναζήτηση του κριτηρίου για το τι είναι καλό και κακό. Έτσι. Δηλαδή, μία λάθος ερμηνεία, ας πούμε. Αυτό δεν μπορεί να φανταστείτε πόσες φορές έχει συμβεί. Έτσι. Μία λάθος ερμηνεία που λέμε, όπως παίζει έτσι, τραγικό.
δεν είναι αυτό reaction κτλ. Στην κατάλληλη στιγμή μπορεί να είναι σωτήριο. Δηλαδή, γιατί είναι ένα πράγμα που δεν το έκανε ποτέ κάποιος, έτσι. Σας λέω στην extreme. Αλλά το θέμα είναι να έχεις ανοιχτά τα μάτια σου πραγματικά για να βρεις αυτή τη στιγμή που είναι πολύτιμη και να τη χρησιμοποιήσεις με αυτόν τον τρόπο. Οπότε η αναζήτηση του κριτηρίου είναι πρωταρχικό στο μοντάζ. Το οποίο αυτό θέλει πάρα πολύ χρόνο. Γιατί πρέπει να αφουγκραστείς πολύ καλά το υλικό για να δεις πού κινείται αυτό το κριτήριο. Μόλις είχα τελειώσει από τη σχολή και είχα πολύ όρεξη για δουλειά και πολύ χρόνο να διαθέσω, είχα μια αρχή ότι όταν τελειώσει την ταινία και είσαι ευχαριστημένος με την ταινία, τότε πρέπει να ξαναδείς όλο το υλικό από την αρχή. Το ξέρω, είναι τραγικό, δεν μπορεί να γίνει. Έτσι. Στην αρχή το έκανα. Πιστεύω να το έκανα σε 2-3 ταινίες. Δεν άντεξα παραπάνω. Όμως, παιδιά, ήταν φανταστικό αυτό, γιατί όταν ξέρεις πώς είναι η ταινία, όταν έχεις βρει τον άξονα, βλέπεις πράγματα που δεν τα έχεις προσέξει ποτέ και έρχονται, ξέρεις, και κάθονται καταπληκτικά. Και λες, οκ, ωραία. Τώρα, πραγματικά, έχω κάνει ό,τι καλύτερο μπορώ να κάνω. Ωραία, τώρα νομίζω ότι θα ήθελα να σας δείξω λίγο πραγματικά πώς σκέφτεται ένας μοντέρ όταν μοντάρει. Δηλαδή θέλω δεν ξέρω πώς θα λειτουργήσει, θα δούμε. Θέλω να κάνουμε ένα πείραμα, δηλαδή να μοντάρουμε λίγο μαζί μία σκηνή. Δηλαδή θα μπω σε ένα πρόγραμμα που μοντάρουμε, θα σας δείξω λίγο υλικό. Ευχαριστώ πολύ τον σκηνοθέτη που... Είναι ένα DI film, τέλος πάντων, από το φίλο μου τον κύριο Παπαβασιλείου. DIY ταινία. Θέλω λοιπόν να δούμε λίγο πραγματικά τι βλέπουμε μπροστά μας όταν αρχίζουμε να μοντάρουμε. Η σκηνή είναι η εξής, δηλαδή το σενάριο λέει. Ο Κύρος και η Μαρία πηγαίνουν στο σπίτι, αναζητούν τη Λουκία. Η Λουκία είναι να παίξει την ταινία μέσα στην ταινία του Κύρου. Η Λουκία έχει εξαφανιστεί για κάποιες μέρες, δεν μπορούν να τη βρουν στα κινητά και πηγαίνουν έξω από το σπίτι αναζητώντας τη Λουκία. Αυτό λέει το σενάριο. Και η Λουκία είναι εκεί και δεν παρουσιάζεται. Το υλικό που τραβάει ένας σκηνοθέτης, στην πιάτσα το λέμε ράσες, τα ράσες της σκηνής. Έτσι, αυτό αναφερόμαστε στο υλικό. Όχι αυτό εκεί. Λοιπόν, αυτή την απλή σκηνή που είναι λιγότερο από μία σελίδα σεναρίου, ο σκηνοθέτης έχει τραβήξει γύρω στα 40 λεπτά υλικό. Το οποίο στο τέλος θα είναι μια σκηνή 1 λεπτό, 1,5 λεπτό το πολύ. Δεν θα τα δούμε τώρα όλα, εννοείται. Έτσι. Θα τρέξω όμως λίγο τα ράσες για να δείτε πώς έχει οργανώσει τη σκηνή, τη συγκεκριμένη. Μάλλον δεν θα σας δείξω καν, όχι, θα το τρέξω λίγο έτσι γρήγορα. Λοιπόν, αυτή είναι η Μαρία λοιπόν που πηγαίνει προς την αναζήτηση. Ο πατέρας εμφανίζεται και λέει, τα τρέχω λίγο γρήγορα αυτά, για να δείτε λίγο τι έχω. Έχω διάφορα takes δηλαδή από αυτό το πλάνο. Μετά έχω το κοντινό του μπαμπά.
Έχω το κοντινό της Μαρίας, που του μιλάει. Ένα γενικό πλάνο που φτάνει στην αυλή. Έχω από μία άλλη γωνία τη Μαρία, θα δούμε τι θα το κάνουμε αυτό. Έχω τη Λουκία που κρύβεται και εμφανίζεται στο παράθυρο. Σε δύο μεγέθη, έχω ένα πιο κοντινό, ένα πιο ανοιχτό και ένα από άλλο point of view. Έχω μία αμόρσα. Αμόρσα λέμε τα πλάνα που είναι τραβηγμένα από πίσω. Που φαίνεται λίγο το κεφάλι και μπροστά είναι το πλάνο. Το κοντινό του κύρου που είναι στο αυτοκίνητο. Η Μαρία που φεύγει προς αναζήτηση. Ένα πλάνο μέσα από το αυτοκίνητο που κατευθύνει τη Μαρία στο βάθος. Και τα κοντινά της Λουκίας που βλέπει την Μαρία να την αναζητεί. Δεν μπερδευτήκατε κιόλας, έτσι. Λοιπόν, ωραία, για να μην σπεδεύω. Όταν βλέπουμε το υλικό, βάζουμε το υλικό πάντα στη σειρά, έτσι, για να δούμε το υλικό της σκηνής. Αυτό που κάνουμε στην αρχή είναι κάνουμε ένα μικρό selection. Κάνουμε ένα selection, δηλαδή δεν ξέρεις ακριβώς τι ψάχνεις, το βλέπεις εκεί, σημειώνεις συνήθως και κάνεις ένα πιο μικρό, γιατί δεν μπορείς να δουλέψεις με τα 40 λεπτά. Διαλέγεις την καλύτερη σου λήψη ή διαλέγεις bits and pieces από άλλες λήψεις που σου κάνουν και λες αυτό μπορεί να είναι χρήσιμο, θα δω τι θα το κάνω, κάτι μου αρέσει. Αυτό είναι πολύ σημαντικό που λέω τώρα, γιατί υπάρχει το περιεχόμενο του πλάνου με έναν τρόπο πάντα, αυτό που θέλει να πει, αλλά υπάρχουν μετά και διάφορα άλλα που απρόοπτα, θα το πω, ή διάφορα που συμβαίνουν στο πλάνο. Ο Ρολάν Μπάρ το έλεγε αυτό για τη φωτογραφία, έτσι, για το studium της φωτογραφίας, αυτό που πραγματικά πραγματεύεται η φωτογραφία και το punctum, που είναι αυτά τα σημεία τα οποία για κάποιο τρόπο σε ερεθίζουν λίγο, σε ενοχλούν, σου κάνουν κάτι, δεν ξέρεις τι είναι ακριβώς, ούτε πώς σχετίζονται, αλλά αυτά τα ψάχνουμε πάντα στο μοντάζ. Σε ενδιαφέρουν γιατί δεν ξέρεις σε τι κατεύθυνση θα σε πάει. Έχω κάνει λοιπόν ένα μικρό selection, αυτού του μεγάλου selection που είδαμε, το οποίο είναι 10 λεπτά, δεν θα το δούμε το αυτό, θα δούμε όμως ένα-δύο πλάνα για να καταλάβετε λίγο τι γίνεται. Ας δούμε το γενικό. Όπου η Μαρία κατευθύνεται προς την αυλή. Γεια. Και ακούμε λίγο και το διάλογο. Συγγνώμη. Πώς έχει ο διάλογος. Λουκία Δαμέ. Το Δαμέ σημαίνει εδώ. Είμαι φίλη της, μια φίλη της, η Μαρία. Εσείς είσαστε νομαπάς της, ναι. Ο πατριός της. Η Λουκία είναι Δαμέ στο εξωτερικό. Εξωτερικό. Ναι, στη Σουηδία. Προς μεγάλη έκπληξη λοιπόν της Μαρίας μαθαίνει ότι είναι στο εξωτερικό. Πράγμα ψέμα. Συγγνώμη, η Λουκία Δαμέ. Τι θέλετε. Είμαι μια φίλη της, η Μαρία. Εσείς είσαστε νομαπάς της, ναι. Ο πατριός της. Αυτό είναι το κοντινό του μπαμπά. Η Λουκία είναι Δαμέ στο εξωτερικό. Εξωτερικό. Ναι, Σουηδία. Οκ. Έχω κρατήσει 2 take του μπαμπά, δεν χρειάζεται να τα δούμε και τα 2. Αυτό αξίζει λίγο να το δούμε στο τέλος, γιατί το εξωτερικό. Τι κάνει. Εξωτερικό. Ναι, Σουηδία. Οκ. Το βλέπετε έτσι, έχει μια καχυποψία. Αυτό μπορεί να είναι ωφέλιμο. Ας δούμε και το κοντινό της Μαρίας. Γεια. Συγγνώμη. Η Λουκία Δαμέ. Τι θέλετε. Είμαι μια φίλη της, η Μαρία. Είσαστε νομαπάς της εσείς, ναι. Ο πατριός της. Η Λουκία είναι Δαμέ στο εξωτερικό. Εξωτερικό. Ναι, στη Σουηδία. Οκ. Ωραία, μια χαρά. Στο γενικό κάνει το ίδιο ο μπαμπάς, δηλαδή ας το δούμε και αυτό. Δαμέ Λουκία. Ποιος τι θέλει. Είμαι μια φίλη της, η Μαρία. Εσείς είσαστε νομαπάς της, ναι. Ο πατριός της.
Η Λουγία είναι εδώ, στο εξωτερικό. Εξωτερικό. Ναι, Σουηδία. Οκ. Το πλάνο της Λουκίας που κοιτάζει από το... Το οποίο, λες, έτσι και έτσι. Με την έννοια ότι δεν κρύβεται πάρα πολύ, δεν μοιάζει να κοιτάζει. Αυτό είναι καλύτερο, ας πούμε, για την ώρα. Αν και πάλι δεν παίρνει πολλές προφυλάξεις. Και το πλάνο κλειδί της σκηνής είναι αυτό εδώ πέρα το πλάνο, όπου ο Κύρος από το αυτοκίνητο, πού είναι η στιγμή, το χάσα. Και αυτό ας δούμε, που είναι σημαντικό για τη σκηνή μας. Ωραία, αυτά είναι τα βασικά συστατικά της σκηνής μας. Έχω προετοιμάσει... Είναι 5 εκδοχές της σκηνής. Για να δείτε λίγο πώς αρχίζουμε να δουλεύουμε, δηλαδή πώς κάνουμε το assembly της σκηνής, το πρώτο edit και σιγά σιγά πώς αρχίζουμε να σκεφτόμαστε πάνω στο πώς να την κάνεις καλύτερη, στο πώς να γίνει πιο effective με έναν τρόπο, δηλαδή να λειτουργήσει περισσότερο αυτό που θέλει να πει η σκηνή, εξυπηρετώντας το σύνολο, γιατί είναι δύσκολο να καταλήξεις στη φόρμα μιας σκηνής, στο πώς τη συνθέτεις, στο πρώτο cut, γιατί δεν έχεις ακόμα αίσθηση του συνόλου. Δηλαδή δεν ξέρεις σαν κύτταρο αυτό πώς λειτουργεί στο σύνολο. Οπότε συνήθως όταν κάνουμε το πρώτο cut της ταινίας και το δούμε, που είναι η μέρα κρίσης αυτό πάντα, δηλαδή το πρώτο cut, παιδιά, δεν βλέπετε, έτσι δεν έχει συμβεί ποτέ, δεν γίνεται να βλέπετε. Είναι η δοκιμασία του σκηνοθέτη. Δηλαδή εκεί συνήθως τα παρατάνε, λένε να ξανακάνουν την σινεμά κτλ. Υπάρχει αυτή η κατηγορία σκηνοθετών. Η πιο επικίνδυνη όμως κατηγορία σκηνοθετών είναι αυτή που λένε είναι φανταστικό. Τελειώσαμε. Αυτό είναι χειρότερο. Γιατί μετά μπλέκουμε περισσότερο. Πρέπει να τους εξηγήσω ότι αυτό δεν βλέπετε. Έτσι μέχρι να φτάσουμε. Εγώ προτιμώ δηλαδή τους καταθλιπτικούς σκηνοθέτες. Ωραία. Ας δούμε το πρώτο. Έχω βάλει ήδη μία μουσική. Εμένα μου αρέσει να δουλεύω μουσική, γιατί νομίζω ότι σου δίνει κατευθείαν ένα ύφος και μετά την πετάω. Χρησιμοποιώ μουσικές που μου αρέσουν, μπορεί να πω εκείνη την περίοδο που μου κολλάνε κτλ. Το βάζω στο μοντάζ, μου δίνουν ένα αριθμό και μετά τις πετάω γιατί ούτε μπορούμε να τις αγοράσουμε, συνήθως είναι πανάκριβες κτλ. Και άλλα προβλήματα μετά. Γιατί αρέσει και στο σκηνοθέτη και μετά θέλει να... και δεν αρέσει τον παραγωγό βέβαια. Τέλος πάντων, για πάμε να δούμε το πρώτο. Ο Κύρος είναι ο πρωταγωνιστής μας στην ταινία. Δεν έχει σημασία. Γεια. Λουκία δαμέ. Τι θέλετε? Είμαι μια φίλη της, η Μαρία. Είσαστε τρομοπάστης εσείς, δεν είναι? Ο πατριός της. Η Λουγία είναι εδώ, μες στο εξωτερικό. Εξωτερικό. Ναι, στη Σουηδία.
λέει ότι η Λουκία, λοιπόν, δεν είναι. Πώς σας φάνηκε? Σας άρεσε? Όχι. Λοιπόν, ούτε εμένα. Γιατί όμως, το θέμα είναι γιατί. Λέει την ιστορία, τι λέει. Πηγαίνει η Μαρία, ρωτάει που είναι, λέει ψέματα, βλέπουμε ότι η Λουκία είναι μέσα. Τώρα, λέμε, είναι εντάξει η σκηνή, αλλά κάτι δεν δουλεύει και πάρα πολύ καλά. Τι δεν δουλεύει πολύ καλά? Είναι πάρα πολύ γρήγορη με έναν τρόπο. Δηλαδή, δεν προλαβαίνει η Μαρία να αντιδράσει, να νιώσει ότι κάτι δεν συμβαίνει σωστά. Η Λουκία βγαίνει πάρα πολύ γρήγορα, με λίγα λόγια. Δηλαδή, εμείς βλέπουμε πολύ γρήγορα ότι η Λουκία είναι εκεί. Δεν δημιουργεί δηλαδή αυτή την ένταση που ενδεχομένως να μπορούμε να φτιάξουμε. Άλλο τι θέλουμε και άλλο τι γίνεται τελικά, έτσι. Ας δούμε μια δεύτερη εκδοχή πάνω σε αυτή την ιδέα ότι η Λουκία πρέπει να καθυστερήσει λίγο. Γεια. Λουκία δαμέ. Τι θέλετε? Είμαι μια φίλη της, η Μαρία. Σας τρομαπάστης εσείς, ναι? Ο πατριός της. Η Λουκία είναι εδώ, μες στο εξωτερικό. Εξωτερικό? Ναι, Σουηδία. Σταματάω εδώ. Ήδη πολύ καλύτερα, έτσι, γιατί έχουμε ήδη την αντίδραση της Μαρίας στην είδηση ότι η Λουκία δυσπιστεί. Ο μπαμπάς μοιάζει λίγο περίεργος, αλλά εντάξει. Αυτό λοιπόν τώρα το cut. Εξωτερικό? Ναι, Σουηδία. Λειτουργεί πάρα πολύ καλύτερα. Γιατί έρχεται να αρνηθεί αυτό που έχεις δει μέχρι τώρα, αυτό που έχει υποθεί. Αυτό είναι πάρα πολύ ουσιαστικό στο μοντάζ. Αυτές οι αντιθέσεις, αυτές οι συγκρούσεις που γίνονται. Αυτό ξαφνικά, εάν είχαμε και περισσότερο χρόνο στο άδειο παράθυρο, θα ήταν ακόμα πιο ωραίο. Αυτό θα γίνει στο επόμενο στάδιο. Έτσι αρχίζουμε να δουλεύουμε τώρα. Έτσι μπαίνουμε λίγο στην ιδέα ότι τι είναι αυτό πολύ ωραίο λοιπόν εδώ. Ο πατριός της. Η Λουκία είναι εδώ, μες στο εξωτερικό. Εξωτερικό? Ναι, Σουηδία. Αυτός εδώ ο χρόνος. Μακάρι να είχαμε άλλο ένα δευτερόλεπτο πριν μπει η Λουκία. Και αυτή η ησυχία μου αρέσει εμένα. Και η σκηνή λέει ακριβώς το ίδιο πράγμα, έτσι. Ωραία. Δηλαδή, σε αυτή τη βερσιόν, ας πούμε, σε αυτή την εκδοχή, εγώ μετά θα μεγάλωνα λίγο αυτό το πλάνο, εδώ το άδειο, για να τονίσω περισσότερο αυτή την ιδέα. Γιατί βασικά ένα πλάνο σε αυτή τη φάση που δεν έχει κανέναν, δημιουργεί ένα μυστήριο. Αυτό είναι επίσης ουσιαστικό πολύ στο μοντάζ. Δηλαδή, αυτό το μυστήριο δεν το κάνουμε προς χάρη του μυστηρίου, δεν είναι αυτός ο σκοπός το μυστήριο. Ούτε είναι μια ταινία μυστηρίου. Έτσι. Αυτό που κάνει αυτό το μικρό μυστήριο εκείνη τη στιγμή είναι να βάλει το θεατή στη θέση να σκεφτεί λίγο τι γίνεται, αυτό το τι γίνεται. Αυτό κάνει το θεατή συμμέτοχο. Αυτό είναι πάρα πολύ θεμελιώδες στο μυαλό του Μοντέρ. Ότι ο θεατής πρέπει να ερμηνεύει,
αναλύει τι γίνεται, να κάνει προβλέψεις, που είναι πολύ σημαντικό στις ταινίες, έτσι. Να έχει ένα σχέδιο, θα γίνει αυτό και να στο ανατρέψει. Ή η ταινία να σε εκπλήξει εκεί που δεν το περιμένεις. Κατά τη γνώμη μου, αυτά είναι τα στοιχεία που συγκροτούν το ρυθμό της ταινίας. Για μένα, δηλαδή, ο ρυθμός της ταινίας προκύπτει ακριβώς από την ροή της πληροφορίας της ταινίας. Πληροφορία είναι σχηματικό, ενώ και τις εντάσεις της ταινίας, δηλαδή και συναισθηματική πληροφορία, αν υπάρχει αυτή η έννοια. Αλλά τις εντάσεις της ταινίας, δηλαδή το πότε συμβαίνει, το πότε το καταλαβαίνει ο θεατής, έτσι, το πότε απαντάει η ταινία, πότε γίνεται η ανατροπή, αυτά είναι τα βασικά. Έτσι. Γιατί αυτά συμπεριλαμβάνουν, έτσι, αυτά ερμηνεύονται στο μυαλό του θεατή. Πάμε να δούμε μια άλλη εκδοχή της... Δεν θυμάμαι την η τρίτη, πάμε να τη δούμε μαζί. Το βάζω από τη μέση για να μην... Γεια. Λουκίας Δαμέ. Τι θέλετε? Είμαι μια φίλη της, η Μαρία. Είσαστε τρομοπάστης εσείς, ναι? Ο πατριός της. Η Λουκία είναι εδώ, μες στο εξωτερικό. Εξωτερικό? Ναι, Σουηδία. Οκ. Τι λέτε γι' αυτή? Καλύτερο λέτε? Όχι, να είδες, αρχίσαμε. Λοιπόν, αυτή είναι η πιο αφαιρετική εκδοχή, έτσι. Δηλαδή, δεν είμαστε και σίγουροι τώρα. Είναι η Λουκία μέσα, δεν είναι, ποιος παρακολουθεί, ποιος δεν παρακολουθεί. Ο Κύρος το είδε, τη βλέπει, δεν τη βλέπει. Δημιουργεί ένα μυστήριο ακόμα μεγαλύτερο. Έτσι κάπως οριμάζει η σκέψη πάνω στο μοντάζ. Έτσι. Αυτό βασικά θέλω να σας δείξω. Πώς οριμάζει η σκέψη μας, δεν μπορούμε να τα βρούμε από την αρχή αυτά τα πράγματα. Πρέπει να μπει σε μια διαδικασία. Γι' αυτό περνάμε και τόσες ώρες εκεί μέσα. Δηλαδή λες, αλλά ακόμα δεν τέλειωσε, παιδί μου, δηλαδή μοντάρεις ήδη 3 μήνες, δεν γίνει. Και μοντάρουμε 6-7 μήνες. Κάπως έτσι γίνεται. Είναι μια πολύ αργή, επίπονη διαδικασία. Αυτό τώρα το μοντάζ, δεν ξέρω κι εγώ αν μπαίνει στην ταινία. Μπορεί και να μπαίνει, μπορεί και να μην μπαίνει. Εξαρτάται από το... πες μου, ναι. Να ρωτήσω. Ναι. Αυτό δεν έχει να κάνει και με το τι θέλει ο σκηνοθέτης εκείνη τη στιγμή. Ενώ πρακτικά, άμα θέλει να την πούνε τη Λουκία, δεν μας κάνει. Ακριβώς, ναι, ακριβώς αυτό ήθελα να πω. Αυτό βέβαια είναι ένα μεγάλο debate, γιατί πάμε να δούμε μια άλλη βερσιόν τώρα. Βεβαίως. Εκείνη την ώρα δεν πρέπει να είναι και ο σκηνοθέτης να πει και αυτό στη γνώμη του? Είναι, φυσικά είναι. Θα είναι. Ναι. Απλώς δεν είναι για κανέναν εύκολο να απαντήσει αμέσως. Εκείνη την ώρα, βέβαια. Ναι. Στη ροή φαίνεται αυτό. Φαίνεται και στη ροή και φαίνεται λίγο... Αλλά εξαρτάται φυσικά, εννοείται είναι ο σκηνοθέτης. Βέβαια, συνήθως αυτά τα κάνουμε μόνοι μας και μετά τα δείχνουμε στο σκηνοθέτη. Υπάρχουν μοντέρ που δουλεύουν συνέχεια με το σκηνοθέτη, υπάρχουν μοντέρ που προτιμάνε να δουλεύουν μόνοι τους. Ένας σκηνοθέτης συνήθως δεν είναι πάρα πολύ... μάλλον υπάρχουν διάφοροι σκηνοθέτες, ενώ κάποιοι αντέχουν αυτή τη διαδικασία, άλλοι απλώς κουράζονται. Έτσι. Οπότε σε κάποιους είναι προτιμότερο να τα δείχνεις έτοιμα και να τα κουβεντιάζεις, αλλά φυσικά και είναι επιλογή του σκηνοθέτη αυτό το πράγμα. Ή μάλλον είναι το προϊόν του διαλόγου. Αυτό που λέω εγώ πάντα είναι ότι η ταινία προέχει. Δεν έχει, δηλαδή, ο σκηνοθέτης φέρνει το υλικό, η ταινία είναι δική του, δεν το συζητάμε. Αλλά πολλές φορές πάνω, τώρα ανοίγω μία παρένθεση, υπάρχει ένα μεγάλος διάλογος πάνω στο ownership, στην ποιος παίρνει όλες αυτές τις αποφάσεις, ποιανού είναι η ταινία με έναν τρόπο. Και υπάρχουν πολλές συγκρούσεις εκεί πάνω. Δηλαδή,
Η μόνη απάντηση που δεν δέχομαι εγώ είναι ότι θα γίνει έτσι επειδή έτσι μ' αρέσει. Δεν αρκεί αυτό. Πρέπει να το εξηγήσει, πρέπει να είναι πιο articulated η απάντηση. Πρέπει να έχει σχέση με την ταινία. Αν βοηθάει η ταινία την κάνει καλύτερη, τότε είναι ο δρόμος που να πάμε. Αν δεν την κάνει, αν την αλλάζει με έναν τρόπο που δεν αρέσει το σκηνοθέτη, υφολογικά, επίσης είναι, έτσι, το σέβεσαι αυτό το πράγμα. Δεν θέλει να κάνει μυστηρίου ταινία, θέλει να είναι τελείως διαφορετική. Οκ, φυσικά. Αλλά γι' αυτό και οι σχέσεις μοντέρ-σκηνοθέτη είναι σχέσεις ζωής με έναν τρόπο. Δηλαδή υπάρχουν πολύ στενά ζευγάρια, ας πούμε. Γιατί είναι μια σχέση εμπιστοσύνης, πρέπει να τον εμπιστεύεσαι τον άλλο. Γιατί νομίζω ότι μαζί πάμε πιο μακριά κιόλας. Δηλαδή και ο ένας θα κάνει πράγματα που δεν θα έκανε ποτέ, γιατί και εγώ ως μοντέρ, ας πούμε, κάνω τα πράγματα με τον ίδιο τρόπο συνέχεια, με έναν τρόπο. Δηλαδή, κάπως έτσι το μυαλό μου, έτσι είναι η αισθητική μου. Εάν δεν είχα τους σκηνοθέτες, θα ήταν όλα καρμπών. Και εγώ βαριέμαι. Δηλαδή, χαίρομαι αυτή την επικοινωνία. Πάμε να δούμε την version, νομίζω η επόμενη είναι, που δεν εμφανίζεται καθόλου Λουκία. Που έχει ένα ενδιαφέρον επίσης. Γεια. Λουκία Δαμέ. Τι θέλετε? Είμαι μια φίλη της, η Μαρία. Είσαστε τρομαπάστης εσείς, ναι? Ο πατριός της. Η Λουκία είναι εδώ, μες στο εξωτερικό. Εξωτερικό? Ναι, Σουηδία. Οκ. Πώς σας φαίνεται αυτή? Πιο αδιάφορη. Άλλος? Αλλάζει το νόημα. Βέβαια, κάτι καταλαβαίνεις. Δηλαδή... Όχι, άνθρωπος στο αυτοκίνητο υπάρχει. Απλώς δεν φαίνεται, παιδιά, στη μεγάλη οθόνη. Είναι ο Κύρος μέσα. Είναι. Δεν έχει το κοντινό που είχε η προηγούμενη. Δεν έχει. Λείπει η Λουκία, έτσι. Δεν τη βλέπουμε ποτέ τη Λουκία. Δεν βλέπουμε ούτε το παράθυρο, δεν βλέπουμε τίποτα. Η σκηνή παίζεται, έτσι, πηγαίνει η Μαρία, παίζεται πάνω στα πρόσωπα τώρα. Δεν έρχεται κάτι να το ανατρέψει. Διαισθανόμαστε το ψέμα? Ναι, λέω εγώ. Το διαισθανόμαστε το ψέμα. Και ούτως ή άλλως παρακάτω στην ταινία θα καταλάβουμε ότι η Λουκία λέει ψέματα. Έτσι, το εξηγεί η ταινία. Παρακαλώ, ναι. Ναι, είναι στοχευμένο. Γιατί εμένα αυτό με προειδέασε πιο πολύ. Ναι. Ναι, φυσικά. Αλλά αυτό δεν έχει να κάνει. Άμα, ας πούμε, έβγαινε η μουσική, δεν θα μας το έδινε. Δεν θα το έκανε enhance τόσο, δεν θα το τόνιζε σίγουρα. Αλλά η μουσική είναι ο αγαπημένος φίλος του Μοντέρ, δεν το συζητάμε. Τα κάνει όλα καλύτερα. Παρακαλώ. Εμένα μου φαίνεται γκέι. Δηλαδή, στο δεύτερο Μοντέρ δεν ακούγονταν τα γκέι. Οκ, παιδιά, ο ήχος είναι τελείως πρόχειρος, sorry, απολογούμε γι' αυτό. Κατά λάθος. Αυτό είναι εκ παραδρομής. Απλώς δεν έχει δουλευτεί ο ήχος, έχει γίνει βιαστικά. Αυτό είναι μεγάλος κόπος. Παρακαλώ. Εγώ θα έκανα μια άλλη επιλογή. Φυσικά. Η πρώτη λήψη που δεν μεταχειριστήκατε σε όλες τις θέσεις είχε ένα στοιχείο... Η πρώτη λήψη που δεν μεταχειριστήκατε σε όλες τις στα μοντάζ είχε κάτι που φαινόταν σαν να αυτοσχεδίαζε το στη Σουηδία και είχε μια επιθετικότητα την οποία ελάμβανε εκείνη και έλεγε «ΟΚ, αλλά καταλάβαινες ότι...» Δηλαδή έπαιζε κάτι παραπάνω και με έβαζε να σκεφτώ ότι κάτι συμβαίνει ανάμεσα σε όλους αυτούς που εδώ σε όλες τις άλλες δεν υπάρχει, απλώς είναι πιο... είναι ένα άλλο αφήγημα.
Καταλαβαίνετε. Γιατί ακριβώς εκεί θα ερχόμουν ότι μπορεί να γίνει και μια πολύ απλή, ας πούμε, εκδοχή. Ακριβώς. Δηλαδή η σκηνή παίζεται και με ένα πλάνο. Έτσι, με το γενικό πλάνο, ας πούμε, που βγαίνει η κοπέλα, έτσι, βρίσκει τον πατέρα, στρίβει ο πατέρας, λέει δεν είναι εδώ, τελειώσαμε, γυρίζει κτλ. Όλα αυτά είναι ανοιχτά, παιδιά, είναι στο τραπέζι. Δηλαδή έχει να κάνει με το ύφος της ταινίας, έχει να κάνει με το importance της σκηνής, πόσο σοβαρή, πόσο πρέπει να την μεγαλώσουμε, να την μικρύνουμε κτλ. Αυτό καθορίζεται από την συνολική ενότητα. Έτσι. Και είναι και θέμα ύφους, φυσικά. Δηλαδή η ταινία παίζει, ας πούμε, αν είναι ταινία που είναι πάνω στους ανθρώπους, έτσι, και στους χαρακτήρες, τότε δεν θα γίνει αυτό το πράγμα. Η Ανηλουκία είναι πολύ σημαντική, γιατί υπάρχει και μια τελευταία εκδοχή, νομίζω, που θέλω να δούμε, όπου η σκηνή παίζεται περισσότερο πάνω στη Λουκία. Πάμε να το δούμε και αυτό και το κουβεντιάζουμε μετά. Γεια. Λουκία Δαμέ. Τι θέλετε? Είμαι μια φίλη της, η Μαρία. Είσαστε τρομαπάστης εσείς, δεν είναι? Πατριός της. Η Λουκία είναι εδώ, μες στο εξωτερικό. Εξωτερικό. Ναι, στη Σουηδία. Οκ. Τι λέτε για αυτή? Αυτό υπάρχει σε κάθε version. Ναι. Ναι. Είναι λίγο σαν να βλέπουμε τι βλέπει αυτός και ότι την παρατηρεί. Ευχαριστώ. Ναι, οπότε για μένα εδώ πέρα είναι μια πολύ πιο ξεκάθαρη εκδοχή. Ασφαλώς. Καλός ή κακός. Αναλόγως με το ύφος που θέλει ο σκηνοθέτης, ας πούμε, για την ταινία του. Μπορεί να την επιλέξει, να μην την επιλέξει. Νομίζω είπες το σημαντικό, ότι σε αυτή τη σκηνή, αυτή είναι η διαφορά της σκηνής, που παίζεται πάνω στη Λουκία, εδώ τον μπέρδεψες, γιατί ο Κύρος δεν τη βλέπει. Αυτό είναι το βασικό αυτής της σκηνής. Η διαφορά σε αυτή τη σκηνή είναι ότι εσύ ως θεατής το βλέπεις, γι' αυτό υπάρχει αυτή η version, αλλά ο Κύρος δεν την έχει δει. Έτσι, αυτή είναι μια τελείως άλλη ερμηνεία, άλλη προσέγγιση της σκηνής. Δηλαδή, βάζει το θεατή λίγο πιο μπροστά από την αφήγηση. Είναι αυτό που σας έλεγα πριν. Ότι ο θεατής τώρα ξέρει ότι. Δηλαδή, αυτό που θα παρακολουθήσει μετά να γίνεται μεταξύ Μαρίας και Κύρου για το πού βρίσκεται η Λουκία, ο θεατής τώρα είναι πιο μπροστά. Έτσι. Παρακαλώ. Να κρατήσεις λίγο το μικροφωνάκι να σε ακούμε όλοι. Όπως πήγα στον από πίσω. Θα πετάσει. Λοιπόν, μια τέτοια αλλαγή όμως, η οποία αφηγηματικά, ας πούμε, μετά αλλάζει και αυτό που ξέρουμε εμείς σαν θεατές. Δηλαδή, από εδώ και πέρα εμείς ξέρουμε ότι ο Κύρος που βρίσκεται μέσα στα μάξι δεν την έχει δει τη Λουκία. Δεν πρέπει να έχουν συζητηθεί πριν γίνει το γύρισμα, γιατί θεωρητικά μετά πώς θα έχει συνοχή αυτό με τη συζήτηση μέσα στα μάξι. Δεν ξέρεις τι λένε στο αυτοκίνητο, δεν θα ακούσουμε ποτέ τι λένε στο αυτοκίνητο. Λέω, ας πούμε, η συζήτηση μετά είναι για το ότι ο Κύρος την είδε. Ωραία. Κανονικά θα πρέπει να το έχουμε δει, αλλιώς θα νιώθουμε ότι μας έλειπε που δεν το είδαμε. Ναι, φυσικά. Έχεις δίκιο, καταλαβαίνω τι λες. Το υλικό, αυτό βασικά που θέλω να σας δείξω από αυτό το παράδειγμα, είναι ότι το υλικό μιας ταινίας είναι τρομερά εύπλαστο. Έτσι. Θέλει λίγο φαντασία. Και αυτό ασκούμαστε να το κάνουμε. Και ότι έχει πάρα πολλές δυνατότητες που δεν φαίνονται με την πρώτη ματιά. Σε αυτό έχεις δίκιο και συνήθως όταν κάνουμε τέτοιου τύπου αλλαγές,
μετά θα πρέπει να κάνεις μια εκδοχή της ταινίας συνολικά. Δηλαδή, εκεί που φαίνεται, θα πρέπει να πας να αλλάξεις και εκείνες τις σκηνές, αν γίνεται, έτσι. Δεν γίνονται όλα, αλλά πολλές φορές αξίζει τον κόπο να δοκιμάσεις τέτοια πράγματα. Γιατί έτσι πραγματικά βελτιώνεις. Δηλαδή, πολλά μικρά πράγματα που φαίνονται σαν μικρές, ας πούμε, επιλογές, εύκολες, μπορεί να κρύβουν από πίσω πάρα πολλή δουλειά. Γιατί πρέπει να ξαναδείς την ταινία, να την ξανασκεφτείς, να ξανακόψεις διαφορετικές σκηνές με άλλο τρόπο. Αυτό γίνεται συνεχώς. Αλλά εγώ θέλω να κρατήσετε από αυτό δηλαδή το εξής, ότι υπάρχει μια εκδοχή της ταινίας εκδοχή της σκηνής, όπου ο θεατής και ο κύρος συμβαδίζουν. Ό,τι βλέπει ο ένας, βλέπει ο άλλος. Έτσι. Υπάρχει μια εκδοχή της ταινίας όπου δεν φαίνεται ποτέ η Λουκία, παίζεται όλο στα πρόσωπα. Υπάρχει μια εκδοχή της ταινίας όπου υπάρχει κάτι αμφίσιμο, δεν ξέρουμε, είναι, δεν είναι. Υπάρχει κάτι μυστήριο εκεί. Και υπάρχει μια εκδοχή επίσης που οι ήρωες δεν ξέρουν. Νομίζω φτάνει με αυτό το παράδειγμα. Έτσι περνάμε πάρα πολλές ώρες, παιδιά, έτσι, κάνοντας τέτοια. Εξαρτάται βέβαια και το υλικό της ταινίας, έτσι. Δηλαδή, ας πούμε, στις ταινίες του Οικονομίδη, ενώ συμβαίνουν αυτά, αλλά σε μεγαλύτερη κλίμακα με έναν τρόπο. Δηλαδή, σε επίπεδο σκηνής, επειδή είναι σκηνές διαλόγου κυρίως, έτσι. Εκεί το μοντάζ έχει να κάνει με άλλα πράγματα. Έχει να κάνει με ερμηνείες, έχει να κάνει με ρυθμό, με πιστότητα, που τον απασχολεί πάρα πολύ. Και μετά στο σύνολο, δηλαδή, πώς οι σκηνές συναρθρώνονται μεταξύ τους, υπάρχουν τέτοια πράγματα. Έτσι, γιατί πάντα σε μια ταινία υπάρχει μια ροή, ας πούμε, πληροφοριών. Τώρα, στο τελευταίο μέρος θα ήθελα να δούμε λίγο σκηνές από ταινίες που έχω μοντάρει. Θα σας πω εγώ κάποια πράγματα πάνω σε αυτές και μετά μπορούμε να κάνουμε συζήτηση. Πάμε να δούμε από μια πρόσφατη σχετικά, από το Interruption του Γιώργου Ζώη. Πάμε να δούμε μια σκηνή που βασίζεται πάρα πολύ στο ρυθμό, θα δείτε. Μετά τον θάνατο του πατέρα του Αγαμέμνονα, ο Ορέστης επιστρέφει από την εξορία. Περιπλανιέται. Ο δρόμος για την πατρίδα του είναι μακρύς. Ο Ορέστης ακούει θορύβους στο δρόμο. Επιταχύνει.
νύχτα έφτασε. Ο Ορέστης κρύβεται. Ο Ορέστης βλέπει μία λάμψη στο σκοτάδι. Ωραία, μέχρι εδώ. Τάσο, θα μας βοηθήσει ο Τάσος λίγο να συντονίσει τη συζήτηση. Τώρα, κάντε ελεύθερα ερωτήσεις. Εγώ θα σας πω μονάχα έτσι λίγο για τη σκηνή 2-3 πράγματα. Για όσους έχουν δει την ταινία καταλαβαίνουν τι γίνεται. Για όσους δεν έχουν την ταινία. Τα 6 άτομα μέσα στον κύβο είναι εγκλωβισμένα. Δεν μπορούν να βγούνε. Η σκηνή εκτιλήσεται σε έχει 3 επίπεδα. Έχει τον αφηγητή, έχει τα παιδιά που είναι πάνω στη σκηνή και έχει και τους εγκλωβισμένους που προσπαθούν να αποκαταστήσουν επικοινωνία με αυτούς, δεν ξέρω αν το καταλαβαίνετε, να αποκαταστήσουν επικοινωνία με τα παιδιά που είναι έξω και που τρέχουν. Είχε μια πολυπλοκότητα δηλαδή ήδη, γιατί πρέπει να εξυπηρετεί αυτό σαν storytelling, ότι αυτή είναι μια προσπάθεια που κάνουν αυτοί πρώτη φορά να αποκτήσουν επικοινωνία και δεν τα καταφέρνουν. Έτσι. Άρα πρέπει να καταλάβουν ότι αυτοί προσπαθούν, ότι δεν τα καταφέρνουν. Ο αφηγητής πρέπει να καθοδηγήσει την ιστορία. Πρέπει να συνειδητοποιήσουμε ότι ο αφηγητής για να παρεμποδίσει την επικοινωνία των εγκλωβισμένων εφηβρίσκει κάποια λόγια λίγο για να προκαταλάβει τη δράση. Λέει, ας πούμε, ότι ακούνε φωνές και τα λοιπά για να καλύψει κάπως αυτό που συμβαίνει μέσα. Το ξέρω, είναι πολύ πολύπλοκο. Αν δεν έχετε την ταινία, είναι λίγο δύσκολο. Τέλος πάντων, με αυτά όμως έπρεπε να αναμετρηθούμε στο μοντάζ. Η σκηνή γυρίστηκε ως εξής. Υπήρχαν 2 κάμερες και αυτό επέχτηκε ούτως ή άλλως. Είναι κάπως θεατρικό το στήσιμο. Ήταν λίγο σαν. Αυτά είναι που συμβαίνει πολύ συχνά τελευταία στο σινεμά. Είναι λίγο σαν ντοκιμαντέρ με έναν τρόπο. Δηλαδή, η σκηνή στείνεται, εκτιλήσεται μπροστά μας. Έτσι. Υπάρχουν 2 κάμερες που τραβάνε. Συνήθως υπάρχει ένα γενικό, ένα πιο κοντινό. Και αυτό γίνεται πολλές φορές για να έχεις διάφορα μεγέθη. Και έτσι η κάμερα κάνει ένα documentation, ας πούμε, της δράσης. Όπως καταλαβαίνετε, το υλικό που μαζεύεται έτσι είναι πάρα πολύ. Αλλά έχει μια αυθεντικότητα, γιατί δεν τμείς τη σκηνή σε πλάνα. Έτσι, λες, τώρα θα κάνω το κοντινό αυτού. Τα αφήνεις λίγο μια οργανικότητα δηλαδή στη σκηνή και αυτό πρέπει να διαχειριστείς μετά στο μοντάζ για να μην το χάσεις. Έτσι. Απ' την άλλη, λες, είναι πολύ tempting, ας πούμε, να πεις, θα αφήσω ένα πλάνο. Θα αφήσω ένα πλάνο, είναι ντοκουμέντο, πολλές φορές το κάνουμε. Εδώ θέλαμε να έχει αυτή την ένταση που προκύπτει από την αυξομοίωση του ρυθμού, δηλαδή η σκηνή ξεκινάει κάπως αργά και αρχίζει να επιταχύνεται. Εδώ θα έρθω πάλι να αμφισβητήσω το Eisenstein το καημένο, να πω ότι μια σκηνή, αν το πλάνο, η ταχύτητα δεν υπάρχει στο πλάνο, δεν μπορώ να κόψω απλώς γρήγορα πλάνα τα οποία δεν έχουν ταχύτητα μέσα και να προσποιηθώ ότι τώρα γίνεται γρήγορα. Δηλαδή, αν αυτή πραγματικά αυτό μου δίνει και την πάσα να κόψω τη σκηνή προοδευτικά όλο και πιο γρήγορα. Έτσι. Το ίδιο το πλάνο. Δεν μπορώ να το επιβάλλω εγώ, γιατί αλλιώς εγώ θα λέγω ότι μετά είναι κακό μοντάζ, δεν γίνεται. Αυτό λοιπόν υπάρχει, είναι τα 3 επίπεδα. Και εδώ, για να επιστρέψω σε αυτό που θεωρώ εγώ πολύ σημαντικό, ποιο είναι το punctum με έναν τρόπο, τι είναι αυτό που σε εκπλήσει στη σκηνή. Αυτό που μου αρέσει εμένα πολύ σε αυτή τη σκηνή είναι η κοπέλα που σταματάει κουρασμένη, έτσι, και ξαφνικά, ενώ η σκηνή έχει πάει σε ένα κλάιμαξ, ξαφνικά επικεντρώνεται σε αυτό το πρόσωπο και παίρνει λίγο το point of view του προσώπου. Δηλαδή, αυτή σταματάει, έρχεται κάποιος ρωτάει, είστε καλά, και μετά εμένουμε με έναν τρόπο που δεν υπάρχει το σενάριο, δεν υπάρχει πουθενά αυτό το πράγμα, αυτό προέκυψε και ήταν πολύ ωραίο.
Και μετά η κάμερα, το ντεκουπάζ, δηλαδή αρχίζει να γίνεται ένα ντεκουπάζ, ας πούμε, γύρω από αυτή την κοπέλα που έχει σταματήσει. Αρχίζει να βλέπεις δηλαδή και τους υπόλοιπους που τρέχουν μέσα από τα μάτια της κοπέλας που έχει σταματήσει. Τάσο, παρακαλώ. Αυτά. Τίποτα. Καλησπέρα και από μένα. Αν υπάρχουν ερωτήσεις, μπορούμε να προχωρήσουμε. Νομίζω χρωστάμε μια ερώτηση σε μια κοπέλα που σήκωνε ώρα το χέρι της πριν, δεν ξέρω αν ισχύει ακόμα. Ναι. Απλά λίγη υπομονή, παρακαλώ, να φτάνει πρώτα το μικρόφωνο για να μπορούμε να σας ακούμε και να συμμετέχουμε όλοι και όλες. Εδώ πίσω, εκεί. Είχε να κάνει όμως με το απόσπασμα που είδαμε πριν, τις διαφορετικές εκδοχές. Η πρώτη ερώτηση είναι, στην εκδοχή όπου δεν φαίνεται καθόλου η κοπέλα μέσα από το σπίτι, ότι αν αυτό δίνει το ενδεχόμενο να μετατραπεί αργότερα η ροή της ταινίας, δηλαδή αν μπορούμε τα πλάνα που δεν μπήκανε να προσταθούν σε κάποιο άλλο σημείο της ταινίας, οπότε αν αυτό δίνει περισσότερο ενδεχόμενα στη ροή. Μπορεί να συμβεί σε κάποιες περιπτώσεις, αλλά ναι, δεν το κάνεις γι' αυτό, δεν το κάνεις για να σώσεις πλάνα, για να τα χρησιμοποιήσεις. Αλλά πολλές φορές βέβαια χρησιμοποιούμε πλάνα από άσχετες σκηνές σε άλλες. Εξαρτάται λίγο το γύρισμα, ξέρεις, τους χώρους. Αλλά αυτό συμβαίνει φυσικά. Και η δεύτερη είναι ότι στις διαφορετικές λήψεις, ας πούμε στον πατέρα της βλέπαμε σε μία λήψη να είναι με μεγαλύτερη καχυποψία, σε κάποια άλλη λήψη διαφορετικός. Ναι, να πω την αλήθεια, να απολογηθώ δηλαδή, δεν διάλεξα τις λήψεις για το συγκεκριμένο. Ήθελα λίγο να επικεντρωθούμε στη δομή, όχι στην επιλογή της λήψης. Αλλά είναι πολύ πιθανό ότι υπάρχουν καλύτερες λήψεις. Ναι. Όχι, απλώς εγώ ήθελα να ρωτήσω αν συμβαίνει το να είναι πιο ελεύθερος τρόπος που θα παίξουν για να διευκολυνθεί μετά το μοντάζ, να υπάρχουν δηλαδή περισσότερες επιλογές. Αυτό, παιδιά, είναι του σκηνοθέτη, ξέρεις. Πώς δουλεύει ο κάθε σκηνοθέτης. Ωραία. Εδώ μπροστά ο κύριος. Λίγη υπομονή. Και εσείς και εσείς. Διαλέξτε ποιος πρώτα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για τις γνώσεις που μας μεταφέρετε. Θα ήθελα να ρωτήσω το εξής. Κάποια στιγμή αναφερθήκατε στο κριτήριο του καλού και του κακού που πρέπει να έχει ένας μοντέρ. Εννοείται τι ταιριάζει και τι δεν ταιριάζει. Αυτό αποκτιέται με την εμπειρία ή είναι το ζητούμενο του σκηνοθέτη. Και κάτι άλλο που θα ήθελα να ρωτήσω. Αναφέρατε σε κάποια στιγμή πριν ότι αν δεν συνεργαζόμουν με διαφορετικούς σκηνοθέτες, θα τους έκανα όλες τις ταινίες ίδιες. Έτσι δεν είναι? Υπάρχει κάποια, πώς να το πω, μεθοδολογία στον κάθε μοντέρ που το χαρακτηρίζει? Δηλαδή, αν εσείς βλέπατε μια ταινία ενός συναδέλφου Έλληνα, χωρίς να δείτε το generic, θα λέγατε ότι το μοντάζ το έχει κάνει ο συγκεκριμένος? Σε σχέση με την πρώτη ερώτηση, ποια ήταν η πρώτη ερώτηση? Μάλιστα, ναι. Λοιπόν, σε σχέση με την πρώτη ερώτηση, το άλλο θα το κουβεντιάσουμε. Κοίτα, αυτή η αναζήτηση, αν μαθαίνετε ή όχι, αυτή η αναζήτηση για το κριτήριο, τέλος πάντων, τι διαλέγω, τι δεν διαλέγω, αυτή το συνειδητοποιείς μέσα από την πρακτική, ναι. Ναι, αυτό είναι θέμα εμπειρίας. Θέμα εμπειρίας και επιμονής, δηλαδή πρέπει να δείξεις επιμονή εκεί. Να μην αρκεστείς στην πρώτη σου επιλογή, δηλαδή υπάρχει πάντα ένα ερωτηματικό. Δηλαδή, να δημιουργείς διάφορες επιλογές για να κρίνεις. Όχι, να αμφισβητείς συνεχώς αυτό που θεωρείς καλό, αν υπάρχει κάτι καλύτερο με έναν τρόπο. Έτσι. Ότι δεν ικανοποιούμε με αυτό. Ναι. Και να είσαι ανοιχτός, βασικά πρέπει να είσαι ανοιχτός στο λάθος. Πολύ. Γιατί αυτό λίγο διαρριγνύει λίγο αυτό που έχεις ήδη παγιωμένο. Πρέπει να είσαι λίγο ανοιχτός σε αυτό. Δηλαδή πρέπει να αφουγκραστείς αυτό που λέμε, να αφουγκραστείς το υλικό που μοιάζει έτσι πολύ συναισθηματικό. Δεν είναι τόσο. Δηλαδή, αυτό που σίγουρα μαθαίνεις με την εμπειρία και είναι σημαντικό, είναι να βλέπεις το υλικό. Το να βλέπεις το υλικό είναι από τα πιο επίπονα στάδια. Δηλαδή, να κάτσεις τώρα να δεις ποια οι ταινίες τραβάνε, ξέρεις, πάρα πολύ υλικό. Δεν το βλέπουμε πια ολόκληρο, έτσι. Το βλέπουμε σκηνή-σκηνή, αλλά και πάλι πρέπει κάπως να τσιμπάς τον εαυτό σου για να συγκεντρώνεσαι στην εικόνα. Είναι πολύ δύσκολο αυτό. Αυτό είναι από τα πιο επίπονα. Για να
σκέφτεσαι συνεχώς. Δηλαδή, δεν πρέπει να είσαι παθητικός, όταν βλέπεις το υλικό. Πρέπει συνεχώς να σκέφτεσαι αν αυτό μπορεί να είναι χρήσιμο, δεν μπορεί να είναι χρήσιμο. Έτσι. Αυτό το στάδιο, αυτό εκπαιδεύεσαι σε αυτό. Έτσι. Εκεί αρχίζεις να επικαλείσαι αυτό το κριτήριο, ας πούμε. Ποιο είναι αυτό που θα σε κάνει να διαλέξεις. Όσο προχωράει η ταινία και αρχίζει η ιστορία να αρθρώνεται, τότε έχεις ένα άξονα για να αρχίσεις να βασίζεις την επιλογή σου, έτσι. Δηλαδή, ξέρω εγώ, η Λουκία είναι ψεύτρα, πρέπει να παίζει κάπως πιο θεατρικά ή πιο ψεύτικα, ότι υποδίεται. Θα το δεις αργότερα αυτό. Δεν μπορεί να το δεις στην αρχή. Καταλαβες. Έτσι κάπως δουλεύει αυτό το πράγμα. Δεν ξέρω αν γίνομαι σαφής. Και η αναγνωρισιμότητα. Τώρα, η αναγνωρισιμότητα του. Υπάρχουν κάποιοι μοντέρ που ναι, έχουν σφραγίδα πιο έντονη. Εγώ δεν νομίζω ότι συμβαίνει. Να σου πω την αλήθεια. Δηλαδή, εξαρτάται τόσο πολύ από τη συνεργασία και από το σκηνοθέτη κτλ. Δηλαδή, πώς μπορείς να πεις ποια είναι η σφραγίδα, ας πούμε, του Walter Matthau, που τον αναφέρουμε πολύ συχνά σήμερα. Δεν μπορείς να το πεις, εξαρτάται λίγο τις ταινίες. Δηλαδή, είναι το ίδιο το μοντάζ, το conversation από του Μιγγέλ, ας πούμε, τον Άγγλο ασθενή. Ξέρω εγώ. Μπορεί. Δεν μπορώ να το πω. Εσύ το αποκάλυψη τώρα. Οι τεχνικές επειδή δεν είναι τεχνικό το πράγμα. Δεν είναι μόνο τεχνικό. Δηλαδή το πώς κόβω ένα πλάνο, ένα γενικό σε ένα κοντινό. Το περίφημο παράδειγμα της πόρτας, πώς κόβω όταν ανοίγει μια πόρτα και μπαίνει από την άλλη. Ναι, υπάρχουν κάποια στιλιστικά πράγματα εκεί. Αλλά πραγματικά δεν μένεις εκεί. Δηλαδή το μοντάζ, ας πούμε, στις ταινίες του Τρίερ, που είναι πολύ έντονο, έτσι, και καταιγιστικό κτλ. Οποιοςδήποτε μοντάρει με τον Τρίερ θα μοντάρει κάπως έτσι. Έχει να κάνει με το γύρισμα. Έτσι. Εγώ δεν νομίζω ότι υπάρχει ταυτότητα στο μοντέρ. Εσείς που δουλέψατε με τον Γιάννη τον Οικονομίδη, εκτός από το σπιρτόκουτο που είπατε, ακολουθήσατε την ίδια μεθοδολογία? Ναι. Ναι. Θα δούμε και μια σκηνή από την ψυχή σε λίγο. Λοιπόν, και μια ερώτηση από κάποιον που την κατάλαβα είναι χαμηλότερο από το επίπεδο της μαμάς σας. Λοιπόν, θα αναφερθώ στην αρχή που είπατε. Ας γνωρίσουμε τους άλλους παράγοντες της φωτογραφίας, το φωτογράφο, το μουσικό και όλα αυτά. Και υποθέσουμε ότι είναι 4 παράγοντες. Παραγωγός, σεναριογράφος, σκηνοθέτης και μοντέρ. Λοιπόν, η αρχή ξεκινάει συζήτηση παραγωγού με σκηνοθέτη, με την πρόταση. Λέει ο παραγωγός, προχώρα να δούμε τι θα γίνει. Γίνεται μια συζήτηση σεναριογράφου με σκηνοθέτη, μεγάλη συζήτηση, τι θέλει. Μπορεί να βασιστεί σε βιβλίο, μπορεί να μην βασιστεί σε βιβλίο, να είναι πρωτότυπο. Με συγχωρείτε, μόνο μην πάρουμε όλη την παραγωγή της ταινίας στη διαδικασία. Πολύ δεν λίγο, πάρα πολύ τηλεγραφικά. Λοιπόν, μετά γίνεται το γύρισμα, έρχεστε εσείς, παίρνετε το υλικό και όπως είπατε, μπορείτε να δώσετε μια άλλη κατεύθυνση στο σκηνοθέτη. Να πείτε, το έργο σας αντί να πάει έτσι, θα πάει αλλιώς. Ναι, αυτό γίνεται σε διάλογο. Έτσι. Σε διάλογο, ναι, εννοείται. Τον πείθετε το σκηνοθέτη. Δεν είναι θέμα πειθού. Καταλήγεται, ας πούμε. Ναι. Αποφασίζετε ότι η ταινία πρέπει να πάει έτσι. Έρχεται ο σεναριογράφος, ο οποίος υποθέτουμε ότι είναι διαφορετικό άτομο. Δεν μας ενδιαφέρει. Ναι, δεν σας ενδιαφέρει, αλλά από πραγματικά γεγονότα έχουν γίνει διάφορα. Δηλαδή, επιμένει ο σεναριογράφος ότι τα βάζει μαζί σας, ότι του αλλάξατε την ταινία. Ναι, δεν μας ενδιαφέρει. Λυπάμαι, μας ενδιαφέρει η ταινία. Αν είναι η καλύτερη ταινία, πιστεύει ο σκηνοθέτης και τα λοιπά, και δοκιμάζεται, γιατί κάνουμε προβολές, έτσι, το δοκιμάζουμε αυτό το πράγμα. Αν είναι η καλύτερη ταινία, η ταινία έχει τον πρώτο λόγο για τον τελευταίο. Ο σκηνοθέτης αποφασίζει. Τελείωσε. Ναι. Αυτό ήταν. Ευχαριστώ πολύ. Δεν ξέρω, έχουμε να δούμε κάποιο άλλο βίντεο πριν πάμε σε άλλες ερωτήσεις ή να συνεχίσουμε ερωτήσεις? Κάποια ερώτηση που να αφορά το βίντεο, ας πάρουμε. Αν αφορά το συγκεκριμένο, ναι. Οκ, ας το ακούσουμε και... Ας είναι. Μισό λεπτάκι να σας δώσουμε το μικρόφωνο μόνο. Ναι, ίσως πρέπει να είχαμε πάρει ερωτήσεις πριν. Λοιπόν, με τη μάσκα, παρακαλώ. Εγώ ήθελα να ρωτήσω από τις 5 εκδοχές που είδαμε πριν, κατά την άποψή σου, ποια είναι η πιο πιστή στην ταινία γενικώς και γιατί? Να σου πω την αλήθεια, επειδή έχει περάσει καιρός, δεν θυμάμαι ποια εκδοχή έχει καταλήξει την ταινία. Θυμάμαι. Λοιπόν, η εκδοχή που έχει καταλήξει την ταινία είναι η δεύτερη, νομίζω. Είναι κοντά στη δεύτερη. Δηλαδή, υπάρχει αυτό το μυστήριο, είναι η πιο, θα λέγα μέσα εισαγωγικά,
η πιο καλομονταρισμένη εκδοχή της σεναριακής σκηνής. Ναι. Δηλαδή, και εμείς βλέπουμε ότι υπάρχει η Λουκία και ο Κύρος. Αυτό είναι το σημαντικό. Και αυτό συμβαίνει γιατί είναι, ας πούμε, από άποψη ροής, ρυθμού, ήταν πιο ταιριαστό για την ταινία. Okay. Ήταν πιο ταιριαστό. Αυτό το έκανα σαν άσκηση για να δούμε λίγο, ξέρεις, την ευπλαστότητα του υλικού. Δηλαδή, στη συγκεκριμένη σκηνή δεν μπήκα σε πειρασμό να πειραματιστώ τόσο πολύ. Okay. Ήταν για το συγκεκριμένο event. Ευχαριστώ. Ναι. Ναι, μισό λεπτάκι. Εδώ. Ναι. Okay. Είπατε κάτι πριν για ότι πρέπει να αμφισβητείς συνέχεια, ας πούμε, και το πρώτο cut και το δεύτερο cut. Πότε μπορείς να πεις ότι το βρήκα τώρα, γιατί δεν υπάρχει ο κίνδυνος να χαθείς, ας πούμε, σε αυτό το πράγμα, ότι ποτέ δεν είναι καλό, μπορούσα να κάνω αυτό, μπορούσα να κάνω κάτι άλλο. Ναι. Κοίτα, αυτά είναι κάτω από την ίδια ομπρέλα, ότι ξέρω εγώ, το έργο τέχνης δεν ολοκληρώνεται ποτέ. Έτσι, κάποια στιγμή πρέπει να πεις τέλος. Αυτό είναι σίγουρο. Όμως, η στιγμή που είναι και αυτό είναι λίγο μαγικό και μεταφυσικό, έτσι, παιδιά, δηλαδή η στιγμή που θα δεις το cut και θα πεις λειτουργεί, είναι αδιαναφισβήτητο. Και είναι μαγικό. Δηλαδή, κάποια στιγμή απλώς συμβαίνει εκεί που βλέπεις το πρώτο cut και τραβάς τα μαλλιά σου. Ξαφνικά βλέπεις ένα cut της ταινίας και λες. Μα είναι προφανές. Και αυτό είναι και το δύσκολο με το μοντάζ, γιατί μοιάζανε ότι. Καλά, είσαι ανόητος, έτσι έπρεπε να γίνει από την αρχή. Δεν είναι όμως έτσι. Αλλά υπάρχει αυτή τη στιγμή και είναι πολύ ξεκάθαρη για όλους. Έτσι. Και είναι και αδιαναφισβήτητο. Δηλαδή, μπορεί. Άμα λειτουργεί το κάτι, λειτουργεί. Δηλαδή, εκεί που βαριέσαι τόσες φορές να βλέπεις το κάτι το ίδιο και το ίδιο, ξαφνικά το δεις μία φορά και θα πεις. Okay. Γιατί αρχίζει και γεννάει, παράγει πράγματα. Δεν σε πετάει ο ρυθμός μέχρι να στρώσουν όλα αυτά. Ότι κάποια είναι πολύ γρήγορα, κάποια πιο αργά, πλατιάζει πολύ, δεν παίζουν κάποιοι καλοί ηθοποιοί. Ξαφνικά γίνεται ένα πράγμα και όλο αυτό δουλεύει ξαφνικά σαν σύνολο. Χάνεσαι, δεν ξέρεις πότε αλλάζουν σκηνές, παρακολουθείς πια μία αφήγηση. Σου λέει κάποιος μία ιστορία βασικά. Αυτό. Έτσι. Και αυτό είναι το πιο υπνοτικό πράγμα, ας πούμε. Και εκεί ξέρεις ότι έχεις την ταινία. Δεν σημαίνει ότι τελειώνει. Δηλαδή μπορεί να συνεχίσεις μετά, να το κάνεις ακόμα καλύτερο. Θα φέρθουν καινούριες μουσικές, θα τροποποιήσεις λίγο, θα κάνεις fine-tune. Αυτό που λέμε trimming στο τέλος. Ή το fine cut. Έτσι αρχίζει μετά η ιστορία του fine cut. Αλλά πια είσαι, πώς να σου το πω, είσαι χαλαρός, ότι η ταινία δουλεύει. Αυτό είναι το βασικό. Να πάμε στο επόμενο βίντεο για να... Πάμε να δούμε μία σκηνή από τη Στρέλα. Είναι Moment of Truth. Τι έγινε, θα μιλήσεις? Σου είπα ψέματα, δεν είμαι ναυτικός. Φυλακή ήμουν. 15 χρόνια. Κατάλαβες? Εγώ είμαι, καταλαβαίνεις? Γελάς. Και τι να κάνω, ρε Γιώργο? Φεύγω. Πάλι. Όλο το βράδυ γυρνάω, έχω σαλτάρει. Καταλαβαίνεις τι κάναμε! Όταν πέθανε η γριά σκέφτηκα να σε βρω και να στα πω όλα. Και μετά το ανέβαλα γιατί... Ο Άλεξ είναι. Δεν θα καθίσει. Δεν είμαι καλά.
Κάθεσαι. Γεια Γιώργο, τι κάνεις? Στα είπες τρέλα? Δεν είπα τίποτα. Πέθανε η μάνα μου, ρε εσύ. Ήταν χάλιο τον τελευταίο καιρό. Και όλα έλεγα θα πάω ρε πούστη μου, θα πάω. Και δεν πήγα η πουτάνα. Την άφησα έτσι. Ποιος άφησε, ποιο θες να πεις? Άντε τώρα. Είναι και το μωρό ρε Στρέλα, τι θα γίνει με το μωρό? Θα το κλείσουν σε κανένα ίδρυμα ή θα πάει με τη θεία μου την τρελή την κακούργα? Αυτά τι είναι μες στη τσάντα? Κάτι ρούχα είναι του αδερφού του Κώστα, ένα σακάκι, ένα παντελόνι για την κηδεία. Τι να φορέσω? Αγορίστηκα, Μάλλον. Θα βάλω τα αθλητικά, το παντελόνι, την μπλούζα την εφαρμοστή που τζουρέψαμε του Ζάρα, θυμάσαι? Αυτή. Να σου πω, έχεις μια τσάντα να μου δώσεις να πάρω τα πράγματα μέσα και θα στη φέρω όταν γυρίσω? Στο δωμάτιο, στην ντουλάπα από κάτω, ξέρεις που είναι. Ναι. Ευχαριστώ. Η μάνα του, το επαγγέλμα του σκεφτεί. Πρεζάκι στα τελευταία στάδια. Καλύτερα να φύγω. Περίμενε, θέλω να μιλήσουμε. Τρελάκι. Θα πάρω αυτήν εδώ την τσάντα. Ή παρά είναι νεκρά. Θα πάρω και αυτό το καπέλο εδώ που σου είχα δανείσει, θυμάσαι, έτσι. Το βάλω στα μαλλιά για να μην φαίνονται. Λοιπόν, εγώ φεύγω. Μπορεί να χρειαστεί να μείνω και για τα 9 μέρα. Πάρε αυτά και ό,τι χρειαστείς, πάρε το τηλέφωνο. Στρελάκι, εγώ μόνο εσένα έχω στον κόσμο τώρα, κανέναν άλλο. Αχ, θα στο ξεπληρώσω. Το έκανες ήδη. Θα σε παίρνω τηλέφωνο. Εντάξει. Έλα. Γεια, Γιώργο. Θα βάλω ένα ποτό. Ξέρεις τι έκανες! Δεν το ήθελες, ορκίζομαι. Τι δεν ήθελες, γάμο την Παναγία μου, καταλαβαίνεις τι έκανες! Στην αρχή ήθελα μόνο να σε δω. Πίστεψέ με, να σε δω. Δεν μπορούσα να απορρίψω το έτσι. τρελάνες. Όλα αυτά τα χρόνια μάθαινα για σένα. Πότε θα σε μετέφερε μια φυλακή στην άλλη, πότε θα έβγαινες. Πώς? Ήξερε η μέρα ένα αστυνομικό. Σε περίμενα χρόνια. Όταν βγήκες από τη φυλακή, έτσι σκέφτηκα να σε παρακολουθήσω, για να σε δω μόνο. Πίστεψέ με. Τι λες? Περίμενα έξω από τις φυλακές από τα χαράματα. Σε ακολούθησα με τα πόδια. Πήρα το ταξί και ακολούθησα στο λεωφορείο. Τότε έπιασα το δωμάτιο στο ξενοδοχείο και σε περίμενα. Όλη τη νύχτα μάτι δεν έκλεισα. Σκεφτόμουν και περίμενα. Το πρωί άκουσα την πόρτα σου να ανοίγει. Βγήκα και σου ζήτησα φωτιά. Μήπως έχεις μια φωτιά? Δεν είχα να χάσω τίποτα. Θα σε έβλεπα και όλα θα τέλειωναν εκεί. Είπα να περιμένω να σε ξαναδώ. Αλλά μετά την πάτησα. Αφέθηκα. Είναι βλέπεις που είμαι κι εγώ έτσι. Που κάνω αυτή τη ζωή. Και για μένα η αλήθεια σου είναι ένας άντρας ξένος. Και μου άρεσε. Και πρέπει να με γαμίσεις! Το ένα έφερε το άλλο. Σε ήθελα όπως με ήθελες κι εσύ. Τι λες τώρα? Πολλά πράγματα συμβαίνουν σε αυτή τη σκηνή. Εγώ θέλω να μιλήσω λίγο για την έννοια, πριν ξεκινήσουμε τις ερωτήσεις, λίγο για το construction της μνήμης του. Δηλαδή, εκεί αυτός κάνει ερμηνεύει επιτέλους την πραγματικότητα, ο ήρωας. Δηλαδή, αυτό που τυχαία υπάρχει στο υποσυνείδητό του, ξαφνικά βγάζει νόημα.
Και υπάρχει αυτό το οπτικό κλου που είναι η τσάντα, η κόκκινη κτλ. Δηλαδή, είναι ένα stream of consciousness που θα λέγαμε στα ελληνικά. Δηλαδή, μια διαεργασία του μυαλού, ας πούμε, εκείνη τη στιγμή. Αυτό το κάναμε με πολύ μεγάλη ακρίβεια. Δηλαδή, το σημαντικό είναι πού κοιτάει το βλέμμα του κάθε φορά. Δηλαδή, σκύβει κάτω, βλέπει την τσάντα. Έτσι. Μετά σηκώνει το βλέμμα του, βλέπει το καπέλο. Το καπέλο του θυμίζει, πηγαίνει στη σκηνή του flashback, λοιπόν. Έτσι. Μετά ξανακατεβάζει το βλέμμα του, βλέπει ότι εκεί κάτω είναι η τσάντα. Εκεί είναι με τρομερή ακρίβεια ενορχιστρωμένο το μοντάζ, πέρα από το ρυθμό. Έτσι. Αλλά ακριβώς τι φέρνει το άλλο, έτσι. Γίνεται με τρομερή ακρίβεια για να λειτουργήσει όσο το δυνατόν πιο έντονα αυτό το πράγμα. Ο ρυθμός που είναι μικρός είναι ακριβώς για να λειτουργήσει σαν ένα φλας που τρώει αυτός εκείνη τη στιγμή. Έτσι. Η σκηνή είναι του Γιώργου, είναι του ήρωα, έτσι, της ταινίας. Και αυτό έρχεται σε αντιαστολή, το οποίο βρίσκω εγώ πολύ ωραίο, ας πούμε, σαν φόρμα, ότι από τη μία έχεις αυτό το φλας του παρελθόντος και από την άλλη έχεις μία διήγηση που κάνει μετά η Στρέλα ίδια. Δηλαδή μετά η ίδια η Στρέλα κάνει μια αφήγηση για εκείνες τις μέρες που έγιναν, που έχει ένα τελείως άλλο τόνο. Είναι πολύ πιο ήπιο με έναν τρόπο το μοντάζ εκεί. Έτσι. Έχει κάτι το προδιαγεγραμμένο, είναι όπως τα θυμάται εκείνη. Έχει τελείως άλλη ρυθμική, ας πούμε, ή πίεση χρόνου, όπως θα έλεγε, ας πούμε, ο Ταρκόφσκι. Και επιτρέπει διάφορες αντινομίες, δηλαδή. Είναι λεπτομέρειες αυτά, αλλά αξίζει να σταθώ σε αυτό. Όταν λέει ότι σε περίμενα όλο το βράδυ, σε περίμενα όλη μέρα και ήρθες, ενώ αυτός ήδη φεύγει το πρωί, η Στρέλα τον ακούει το βράδυ. Δηλαδή υπάρχει ένα πλάνο που στρίβει προς την πόρτα, που στρίβει προς τα κάπου, δεν ξέρω τώρα που στρίβει, έτσι. Εδώ είναι να μιλήσω και αυτό στην ερώτηση που έκανε η κοπέλα πριν, αν πλάνα που έχουμε από κάποια σκηνή μπορεί να φανούν χρήσιμα κτλ. Εδώ ένα γύρισμα προς κάπου, έτσι, που κατά κάποιο τρόπο δεν ήταν, was not meant to be, ας πούμε, έτσι, αλλά σε αυτή τη συγκεκριμένη στιγμή δίνει κάτι πολύ ωραίο, γιατί γυρίζει με ένα πολύ περίεργο ύφος προς τα κάπου, με πολύ ωραίο αίσθημα. Αυτά βρίσκονται λοιπόν από τη στιγμή που έχεις συλλάβει εκεί. Δεν υπάρχουν ούτε ρακόρ πια, δηλαδή. Υπάρχουν αυτές οι περιοχές, ας πούμε, σε πολλές ταινίες που ξαφνικά αυτό που έχει τη μεγαλύτερη σημασία δεν είναι ούτε το continuity, ούτε η ιστορία, έχει να κάνει λίγο με το αίσθημα και μόνο. Αυτές είναι μαγικές στιγμές συνήθως στο σινεμά όταν συμβαίνει. Ας πούμε, το κοντινό της Μίνας, όταν συνειδητοποιεί ότι ο Γιώργος κατάλαβε, έτσι, έχει ένα φανταστικό πλάνο που η Μίνα κλείνει τα μάτια της για λίγο, λέει τώρα έγινε αυτό που δεν έπρεπε να γίνει. Έχει λάθος ρακόρα, ας πούμε. Δηλαδή, ο Γιώργος ξαναγυρίζει το πλάνο, είναι αμόρσα και το κεφάλι του ξαναγυρίζει, ενώ ήδη την κοιτάζει. Έτσι. Αυτό είναι πολύ σημαντικό να το κρατήσουμε στο μυαλό μας, γιατί αυτά δεν μοντάρουμε ποτέ για το ρακόρ. Δηλαδή, να δένει το πλάνο τεχνικά. Έτσι. Ας μην δένει ποτέ τεχνικά. Το θέμα είναι πραγματικά το συναίσθημα που υπάρχει κάτω και που διαπερνά όλη τη σκηνή. Ωραία. Δεν έχουμε πάρα πολύ χρόνο, δυστυχώς, οπότε αν υπάρχουν κάποιες ερωτήσεις, είτε για αυτό το βίντεο είτε για προηγούμενα, η κυρία, ναι. Θέλω να σας ρωτήσω το εξής. Είπατε ότι το είδαμε και όλα στο βλέμμα του Γιώργου που παρακολουθεί την τσάντα, το καπέλο και όλα αυτά τα πλάνα είχαν γυριστεί ήδη. Ναι, οπότε ήταν πιο εύκολο το να γίνει. Δηλαδή προϋπήρχε στο μυαλό του σκηνοθέτη αυτό το οποίο εσείς θα αποτυπώνατε μετά. Ναι, πάντα αυτό συμβαίνει. Αυτό ήθελα να πω. Πάντα συμβαίνει, ναι. Εγώ ήθελα να μιλήσω για την ακρίβεια που πρέπει να υπηρετήσει εκείνη τη στιγμή. Ναι, η ακρίβεια τη φέρνετε εσείς, αλλά ήδη προϋπήρχαν αυτά τα πλάνα για να γίνει. Ο σκηνοθέτης είναι ο Θεός, παιδιά, μην το ξεχνάμε. Ήθελα να ρωτήσω το εξής. Υπάρχει περίπτωση που να χρειάζεστε ένα πλάνο το οποίο δεν υπάρχει και να μπορεί να γυριστεί εκ των υστέρων? Ναι, φυσικά συμβαίνουν και αυτά. Συμβαίνει αυτό. Μπορεί να γίνει αυτό. Βέβαια γίνεται, ναι. Κανείς δεν θέλει, αλλά δυστυχώς όταν γίνεται, γίνεται για καλό. Ναι. Ευχαριστώ πολύ. Κάτι άλλο ίσως? Ναι. Εδώ. Αν υπάρχει και άλλη ερώτηση, επειδή ξαναμιλήσατε, να σας δώσουμε μετά το λόγο. Ναι.
υπάρχει όντως. Δεν σήκωσε χέρι. Οπότε ας προηγηθεί Οπότε, ο ναι. κύριος. Okay. Έλα, δώστε. Παρακαλώ. Εντάξει. Απλώς, σε σχέση με το σενάριο, πότε το διαβάζετε και πόσες φορές? Το διαβάζετε μια φορά και το ξεχνάτε, πριν υπάρχει κάποια με διάφορους, ας πούμε, με το Γιάννη ή με άλλους, ναι, άλλη ρουτίνα. Εξαρτάται την περίπτωση. Εννοώ εξαρτάται του σκηνοθέτη. Δηλαδή κάποιοι μου το δίνουν πολύ νωρίς. Και με κάποιους κάνουμε, θα μπορούσε να πει κανείς και ίσως development μαζί. Δηλαδή με τον Μπάμπη, ας πούμε, δουλεύουμε πολύ νωρίς μαζί. Με τον Κύρο επίσης. Με τον Γιάννη, και ο Γιάννης το δίνει νωρίς. Ναι, αλήθεια είναι αυτό. Δηλαδή ήδη κάνουμε ένα πέρασμα για το τι, κυρίως για παραγωγικούς λόγους, τι χρειάζεται, τι μπορεί να είναι, επειδή δεν βγαίνουν ποτέ οι μέρες γυρίσματος, είναι πάντα πολύ λίγες ή πολύ λιγότερες. Κάνουμε μια κουβέντα τι θα μπορούσε να φύγει. Έτσι, σε αυτό το επίπεδο. Με τον Γιάννη κυρίως. Με τον Μπάμπη μπορεί να είναι και πιο δημιουργική η συζήτηση πάνω στο σενάριο. Και όταν έρθει η ώρα του de-roshing, ας πούμε, να κοιτάξετε τα ρώσεις, αναφερόσαστε πια στο σενάριο ή προσπαθείτε να το ξεχάσετε? Κοίτα, από τη στιγμή που μπεις, επειδή το ξέρουμε πια πολύ καλά το σενάριο, το αφήνουμε λίγο στην άκρη. Ναι. Έχει τελειώσει ο ρόλος του, βασικά. Δηλαδή μετά είναι ό,τι έχεις μπροστά σου. Αυτό είναι πια. Τι σενάριο πια, τίποτα. Δηλαδή η αλήθεια είναι ότι στο μοντάζ πολλές φορές ξαναγράφεις κάποια πράγματα. Έτσι. Έχει ενδιαφέρον πάντως γιατί και χθες το masterclass του Πανώ του Βουτσαρά κατέληξε και ο ίδιος ότι πρώτον σημασία έχει το συναίσθημα και δεύτερον ότι δεν μας νοιάζει και πολύ το σενάριο από ένα σημείο και μετά. Ναι. Δηλαδή αφού είναι μπροστά σου μετά δεν έχει να αναφερθείς κάπου αλλού. Η ταινία είναι αυτό που έχει σημασία. Ωραία. Κάτι άλλο? Εδώ ο φίλος που θα να ρωτήσει κάτι. Ναι. Καλύφθηκε. Ωραία. Εκεί. Να βοηθήσετε λίγο με το μικρόφωνο. Ευχαριστώ. Ναι. Εγώ θα ήθελα να ρωτήσω κάτι που μπορεί να είναι πολύ απλό ή πολύ περίπλοκο. Όταν κολλάτε σε ένα σημείο στο μοντάζ, πώς το αντιμετωπίζετε αυτό? Τι εννοείς να κολλήσουμε? Όταν κολλάτε σε ένα σημείο και δεν ξέρετε πώς να συνεχίσετε για τον οποιοδήποτε λόγο αυτό. Πάμε παρακάτω μετά. Ξέρεις, άμα κολλήσουμε αυτό το σημείο, πάμε παρακάτω, το αφήνουμε. Και εκείνο το σημείο τι γίνεται? Θα το ξανακοιτάξεις. Έχεις τόσο χρόνο, μην ανησυχείς. Δηλαδή, είναι καλό το διάλειμμα αυτό, μήπως δεις κάτι που δεν έβλεπες πριν? Εννοείς αν έχεις μια σκηνή, ας πούμε, που δεν σου βγαίνει? Ναι, αυτό. Ναι. Κοίτα, η πρώτη μας στάση ως μοντέρ, να το παραδεχτώ αυτό, είναι να πεις, παιδιά, δεν δουλεύει, να την πετάξουμε. το λέμε συχνά αυτό. Ή το λέω εγώ συχνά. Μπορεί να είναι μια, ξέρεις, να προσπαθούμε να αποφύγουμε λίγο τον πόνο που σημαίνει να κάνεις μια σκηνή που δεν δουλεύει, να δουλέψει τελικά. Συμβαίνει αυτό. Πρέπει να επιμείνεις. Πρέπει να επιμείνεις πολύ. Υπάρχουν κάποιες σκηνές που αν δεν δουλεύουν, λες, okay, δεν θα τους δώσω τόσο χρόνο, γιατί δεν αξίζει το κόπο, έτσι. Αλλά για κάποιες σκηνές, ναι, αξίζει. Θέλει επιμονή, πολύ. Ναι. Πολύ. Και θέλει διαλύματα όμως, δεν έχεις άδικο σε αυτό. Δηλαδή πρέπει να ξαναρχίσεις από την αρχή. Και το δύσκολο είναι σε αυτές τις περιπτώσεις ότι πρέπει να ξαναρχίσεις από την αρχή. Δηλαδή έχεις κάνει το μοντάζ, δεν δουλεύει με τίποτα, το διορθώνεις, το προσπαθείς από εκεί, ωραία, το ξεχνάς, στην άκρη, από την αρχή. Πάμε ράσεις ξανά, γιατί συνήθως η αλήθεια κρύβεται πάντα στο υλικό. Δεν κρύβεται σε αυτό που πας να συναρμολογήσεις εσύ, έτσι. Αν είναι να βρεις κάτι, θα το βρεις πάλι στο υλικό. Το υλικό θα σου δώσει την αφορμή. Ναι, ευχαριστώ. Ο κύριος περιμένει για το μικρόφωνο. Να δούμε κι άλλο απόσπασμα μετά. Ό,τι πείτε. Να ακούσουμε την ερώτηση. Εγώ δεν ήθελα να ρωτήσω, λίγο τρόμαξα με αυτό, εδώ πέρα είμαι. Τρόμαξα λίγο με αυτό που είπατε, 1 λεπτό, 40 λεπτά υλικό, και επειδή είμαι καλός στα μαθηματικά, είναι άπειρο το υλικό. Έχετε κάποιο βοηθό και πώς επιλέγετε, πώς αρχιοθετείτε λίγο το υλικό σας? Και προφανώς φαντάζομαι έχετε κάποιο team που σας βοηθάει, αλλιώς? Όχι, κοίταξε να δεις. Φυσικά και έχω βοηθό, ναι. Είναι και μαζί μας. Ο Λεωνίδας. Αλλά το υλικό πρέπει να το δεις μόνος σου. Δεν γίνεται.
Έτσι, δηλαδή, δεν ξέρω πόσο είναι το περισσότερο υλικό που έχω, με το οποίο έχω αναμετρηθεί, να το πω έτσι, σε μία ταινία. Είναι σίγουρα πάνω από 100 ώρες, έτσι. Δηλαδή, νομίζω η Μπαλάντα ήταν γύρω στις 130 ώρες, 140, που δεν θεωρείται πάρα πολύ πια στις μέρες μας. Αυτό είναι το τραγικό. Δηλαδή, έχω κάνει διαφημιστικό που είχε 16 ώρες υλικό. Έτσι, για 40 δεύτερα. Να δούμε και το επόμενο βίντεο, για να μπορούμε να κάνουμε και ερωτήσεις μετά. Ναι. Να ξεκινήσουμε, λέτε. Σήμερα διεκδικούμε κάμποσα λεφτά, νομίζω. Πόσο? 6.400 διεκδικούμε σήμερα. Διαλέξτε έναν αρχηγό από τους απέναντι. Τον Πέτρο. Πέτρο, αρχηγός. Μεγάλος Μανιτού. Διαλέξτε αρχηγό. Τον Μιχάλης. Μιχάλης, αρχηγός. Πέτρος Μιχάλης. Την ομάδα στους ώμους σας. Όποιος απαντήσει πρώτος και σωστά στην ερώτηση που θα πούμε, αυτού και η ομάδα ξεκινάει. Η μαύρη ή η νεκρά θάλασσα είναι στην πραγματικότητα λίμνη, ναι ή όχι? Με συγχωρείτε, η μαύρη ή η νεκρά θάλασσα είναι στην πραγματικότητα λίμνη? Η μαύρη ή η νεκρά θάλασσα? Ορίστε. Κλείστε τη γαμημένη ρε Αγγελική. Κλείστε να πάει στο διάλο. Κλείστε γάμο το φιλότιμό μου. Άμε στο διάλο ντε. Ας το διάλο από εκεί χάμω. Μαλακίες ρε. Μαλακίες κάνετε. Τι είναι αυτά ρε. Βαρέθηκα ρε. Τέρμα να πούμε ρε. Δεν μπορώ άλλο ρε. Δεν μπορώ άλλο. Κουράστηκα ρε. Δεν μπορώ να τον βλέπω έτσι το μαλάκα να με κοιτάσει λες και του έχω σκοτώσει τη μάνα. Σαλταβέρτα ρε. Σαλταβέρτα να τελειώνει αυτή η ιστορία. Να τελειώνει να μάθω εδώ πέρα το μαλάκα. Πήγαινε τράβα. Όλο μαλακίες κάνετε σαν τα μικρά παιδιά. Δεν τρέπεστε λιγάκι ρε. Πήγαινε βέρτα ρε να τελειώνουμε. Τι με κοιτάς έτσι ρε, πήγαινε βέρτα ρε να τελειώνουμε. Πες μου που να πάντα φέρω εγώ. Στο διάλο με την παλιό σαβούρα. Με τη σαβούρα του κερατά. Δεν μπορώ άλλο ρε, κουράστηκα ρε να πούμε. Βαρέθηκα ρε. Τι με κοιτάς έτσι ρε. Τσίρκο έχουμε γίνει εδώ μέσα, δεν τρέπεσαι ρε λιγάκι ρε. Σιγά τα χαϊμαλιά ρε Αγγελική. Σιγά ρε. Σιγά να πούμε τα χαϊμαλιά να. Μα δεν πήγαινε βέρτα να τα δώσω να πάει να ξεκουμπήσει να φύγει. Τον βαρέθηκα να τον βλέπω. Να ησυχάσω από δάφτωνε ρε. Να ησυχάσω ρε από δάφτωνε. Άνοιξε την τηλεόραση. Άνοιξε τη. Ας την τηλεόραση την Αγγελική τώρα. Άνοιξε τη είπα. Θα τελειώσουμε πρώτα Αγγελική. Άνοιξε την τηλεόρασή μου. Άνοιξε την αιμόνη σου ρε. Άνοιξε την τηλεόρασή μου τώρα. Λοιπόν, μέχρι εδώ, μην το δούμε παρακάτω. Δύο πράγματα σε σχέση με το μοντάζ για αυτή τη σκηνή. Έχει ενδιαφέρον πώς αργεί να εμφανιστεί ο Λίτσης στη σκηνή. Δηλαδή, τον κρύβουμε επίτηδες, έτσι. Γιατί αν τον είδες από την αρχή, δεν είχε νόημα, έρχεται πολύ αργά. Το οποίο δημιουργεί μια... όχι μυστήριο, αλλά δημιουργεί μια έκπληξη που τον βλέπεις. Και είναι ωραίο και σε ποια ατάκα του διαλόγου εμφανίζεται. Όλα αυτά δηλαδή τα διαλέγουμε και έχει και λίγο πλάκα. Ενώ το σημείο του διαλόγου που βγαίνει. Και το άλλο που έχει πλάκα, που έχει ενδιαφέρον μονταζικά σε σχέση με τη σκηνή, είναι το διακύβευμα της σκηνής πότε έρχεται. Δηλαδή ότι δώσ' του τα να τα πάρει, τα αγιοβασιλιάτικα κτλ. Αυτός έχει λοιπόν να διεκδικήσει κάτι. Γιατί η σκηνή θα μπορούσε να παιχτεί πολύ απλά, έτσι, σε ένα γενικό πλάνο, να πει αυτός, φέρτα ρε εσύ Αγγελική κτλ. Ακόμα εννοώ και με αυτό το υλικό. Έτσι. Προσπαθήσουμε δηλαδή να ανοίξουμε λίγο το χρόνο μέχρι που θα έρθει η πληροφορία της σκηνής βασικά, τι λέει η σκηνή, και αυτός έρχεται να πάρει κάποια χρυσαφικά της αδερφής του, που τα χρωστάει ας πούμε, για να πληρώσει κάποια χρέη. Αυτό το καθυστερούμε λίγο και έρχεται μέσα από την ένταση ας πούμε, και έτσι λειτουργεί λίγο και η έκρηξή του. Δηλαδή, έχει τον άλλο που τον κοιτάζει τόση ώρα αμίλητος με αυτό το ύφος. Δεν θα τον σκοτώσει. Έτσι λειτουργεί και το χιούμορ δηλαδή, της σκηνής. Δηλαδή, θέλω να σταθώ σε αυτό λίγο στο time, ας πούμε, manipulation, στο πώς το ρυθμικό, ας πούμε, πώς καθορίζουμε το χρόνο για να αναδειχθούν λίγο οι ποιότητες της σκηνής. Και σε σχέση με την πληροφορία και σε σχέση με την εμφάνιση
του ήρωα. Και οι παύσεις, δηλαδή πώς τον κοιτάζει η Σάσα, η καημένη, πώς τον παρακολουθεί, ας πούμε, πώς παίζεται το off. Και εδώ είναι ένα μοντάζ έτσι ηθοποιών, ας πούμε, τελείως πάνω σε ερμηνείες κτλ. Αυτά από μένα, ερωτήσεις. Ναι, αν υπάρχουν, εδώ ο φίλος. Καλησπέρα σας. Ήθελα να ρωτήσω, γιατί νομίζω ότι αυτή η σκηνή είναι χαρακτηριστικό παράδειγμα των ταινιών του Οικονομίδη και τουλάχιστον σε όλες όσες έχετε μοντάρει εσείς, νομίζω ότι το βλέπουμε πάρα πολύ συχνά αυτό. Δηλαδή να έχουμε πλάνα αντίδρασης όταν κάποιος ξεσπάει, αυτό το πολύ συνηθισμένο ξέσπασμα στις ταινίες του Οικονομίδη. Και είναι κάτι το οποίο εξελίσσεται από μέχρι την μπαλάντα της Βίας Καρδιάς που βγήκε πρόπερση. Έχετε συμβάλει κι εσείς σε αυτό? Δηλαδή, μιας και είστε πολλά χρόνια συνεργάζεστε μαζί του, στο γεγονός ότι έχουμε με κάποιες παύσεις οι οποίες κατά τη γνώμη μου εντείνουν την ηρωνία κάθε φορά και επισημαίνουν στην πλειοψηφία την αθλιότητα των ανθρώπων που πρωταγωνιστούν. Ναι, έχει ενδιαφέρον το επισημαίνεις αυτό, γιατί γίνεται πολύ συνειδητά. Το έχουμε κάνει και σε ακραίο βαθμό σε κάποιες ταινίες. Δηλαδή υπάρχουν παύσεις τελείως αφύσικες. Δηλαδή νομίζω ότι διασκεδάζουμε λίγο με αυτό το πράγμα με το Γιάννη στο μοντάζ, πόσο μπορεί να αντέξει. Δηλαδή υπάρχει μια σκηνή, δεν την έχω εδώ δυστυχώς, στο Μαχαιροβγάλτη, που είναι σε μια πολύ αφύσικη στάση και οι δύο, και ο Μουρίκης και ο Στάθης, κάποια στιγμή όταν του λέει ότι πρέπει να πάρει τη δουλειά για να γίνει φύλακα σκύλων, έτσι, που είναι ακίνητη, σε μια τρομερά άβολη στάση, η οποία κρατάει πάρα πολύ. Έτσι, το οποίο νομίζω τεστάρουμε κι εμείς λίγο, δηλαδή είναι λίγο πειραματικό με έναν τρόπο, ας πούμε. Τεστάρουμε λίγο τα όρια, έτσι, πόσο αυτό το πράγμα μπορεί να βγάλει γέλιο, χωρίς να είναι όμως, ξέρεις, slapstick, ας πούμε, ή χωρίς να είναι τόσο το manipulation που να πεις, OK, δεν είναι φυσικό. Ναι, το πουσάρουμε λίγο αυτό. Ισχύει. Το οποίο είναι αισθητικό, ξέρεις, είναι τελείως αισθητικό πρόταγμα. Σε κάποιες βέβαια σκηνές δίνει πολύ σε αυτό που λες, δηλαδή τονίζει κάποια πράγματα. Και ίσως αυτό να μου βγαίνει και λίγο αυθόρμητα σε σχέση με τον καταιγιστικό λόγο που έχει ο Οικονομίδης, έτσι. Δηλαδή θες κάπου και λες και κάπου όπα. Και λίγο φρένο. Αυτές οι παύσεις λοιπόν που είναι λίγο τεχνητές, λίγο το κάνουν και ηθοποιοί, έτσι. Είναι και το γλωσσικό ιδιoma και ο Γιάννης μιλάει με έναν τρόπο έτσι. Δεν μπορώ να το κλέψω από αυτό. Ναι, αλλά γίνεται συνειδητά. Ναι. Αυτό είναι ίσως αισθητικό, κάτι που έχουμε βρει με τον Γιάννη και είναι αισθητική. Δηλαδή, για να έρθω και στην προηγούμενη συζήτηση, αν υπάρχουν ας πούμε ταυτότητες μονταζικές, ας πούμε, ή μοντέρ, ναι, αν μπορεί να το διακρίνει κάποιος, ναι, είναι μια ταυτότητα. Μικρή. Ευχαριστώ πολύ. Ήθελα να ρωτήσω, σε μια τέτοια σκηνή, είναι καλό παράδειγμα βασικά κιόλας, στην οποία έχουμε έναν άνθρωπο ο οποίος μιλάει, κυρίως αυτός. Φαντάζομαι ότι κιόλας, ναι μεν υπάρχει ένα σενάριο, αλλά σίγουρα μπορεί να ξεφεύγει μία τάκα ή δύο από το σενάριο. Δεν φαντάζομαι ότι είναι όλο. Για να τελειώσουμε αυτό, στο Γιάννη υπάρχει ένα σενάριο και υπάρχουν οι πρόβες. Και μετά υπάρχει κάτι άλλο. Ωραία, και μετά υπάρχει το γύρισμα. Έτσι. Δεν υπάρχει σενάριο δηλαδή. Ωραία. Ναι, το φαντάζομαι ότι δεν θα είναι και ο οικονομικός. Δεν είναι αυτοσχεδιασμός. Όχι. Αλλά φαντάζομαι ότι δεν είναι και άνθρωπος ο οποίος θα πει: θέλω να μου πεις ακριβώς τα ρε στο σημείο που χρειάζεται. Αυτός ο άνθρωπος, ο οποίος δεν είναι ηθοποιός, έτσι, και λέει τις ατάκες ακριβώς όπως πρέπει. Έτσι. Είναι ακριβώς όπως πρέπει, γιατί έχει κάνει 4 μέρες πρόβα. Απλά ήθελα να ρωτήσω, όταν έχουμε μια τέτοια σκηνή, όπου ξέρουμε ότι θα μιλάει ένας χαρακτήρας, αλλά παράλληλα θέλουμε κάποιες αντιδράσεις, μετά κατά τη διάρκεια του μοντάζ, ας πούμε, θεωρητικά μπορούμε να προσθέσουμε και το κομμάτι του διαλόγου που θέλουμε, από τη στιγμή που δεν φαίνεται... Φυσικά, ναι. Η σκηνή αυτή, όπως οι περισσότερες του Γιάννη, είναι σαν μονόπρακτα. Δηλαδή, κάθε σκηνή του Γιάννη κρατάει 15-20 λεπτά. Ωραία. Έτσι. Από αυτή, δηλαδή πάντα στο Γιάννη παίζει ένα θέμα πύκνωσης. Συνήθως φεύγουν chunks, ολόκληρα κομμάτια. Απλά και κρατάς λίγο... Ναι. Η τελική ερώτηση, βασικά, αυτό που θέλω να ρωτήσω, είναι ότι σε συνεργασία μαζί σας, πριν γίνει το γύρισμα, πόσο ανοίγετε τις επιλογές σας στο τι θα γυρίσετε? Γιατί άπαξ και κάτι γυριστεί και δεν έχουμε κάτι, μετά δεν μπορούμε εύκολα να ξαναγυρίσουμε, να γυρίσουμε ένα απλό πλάνο. Δηλαδή, λέμε, ας πούμε, θέλουμε την αντίδραση. Όχι, παιδιά, αυτή είναι η ίστατη λύση. Αυτό που λέμε pick-ups είναι η ίστατη λύση.
Όχι, αν δεν το έχεις αυτή τη σκηνή, δεν πας να το ξαναγυρίσεις. Αν σου λείπει μια αντίδραση, δεν το γυρίσεις, όχι. Ναι, άρα τι κάνουμε, δηλαδή. Εγώ Τα φέρνει ο Γιάννης, είναι καλός σκηνοθέτης. Ορίστε. Τα φέρνει ο Γιάννης, είναι καλός σκηνοθέτης. Ναι, εννοώ. Ναι, πώς διαλέγουμε. Το πώς διαλέγουμε τις αντιδράσεις. Όχι. Πώς διαλέγουμε κατά πόσο αξίζει ή όχι κάτι να γυριστεί. Δηλαδή. Όχι, γιατί αυτό είναι για πολύ σημαντικά πράγματα. Δηλαδή θα πρέπει να σου λείπει κάτι πολύ δομικό για να πεις. Όχι να ξαναγυριστεί την ώρα που γυρνάμε. Δηλαδή, ας πούμε, έχουμε την αντίδραση της γυναίκας του, αν καταλαβαίνω, και του κυρίου με το μουστάκι. Υπάρχει και ένα τρίτο άτομο μέσα. Θεωρητικά δεν θέλουμε την αντίδρασή του, αλλά θα επιλέξουμε να τη γυρίσουμε εκείνη την ώρα. Ναι, τα έχει γυρίσει. Ο Γιάννης τα γυρίσει. Αυτό ήθελα να γυρίζει όλα. Θα πάρουμε δηλαδή και μία ακόμα. Ώστε ναι, υπήρχε. Εσείς να μπορείτε να έχετε περισσότερο. Υπήρχε. Η κοπέλα δηλαδή που κάθεται δίπλα, η αδερφή υπάρχει φυσικά. Έχει κοντινότητα σε όλη τη διάρκεια. Αυτό. Ο Γιάννης όπως τραβάει είναι σε τέτοιου τύπου σκηνές, δηλαδή θα έχει το γενικό, θα έχει τα κοντινά όλων. Έτσι, όλων. Και επίσης, ιδανικά γυρνάμε πάντα μόνο με μία κάμερα ή σε μια τέτοια σκηνή μπορεί να έχουμε και δύο. Κοίτα, σε τέτοιες σκηνές διαλόγου και ανάλογα με το πρόγραμμα, βολεύει να έχεις δύο κάμερες. Δεν χρησιμοποιείται συχνά, αλλά τελευταία όλο και περισσότερο, αλλά βολεύει. Έγινε. Ευχαριστώ. Όχι δράση-αντίδραση. Όχι. Δύο κάδρα στον ίδιο. Υπάρχει μήπως κάτι άλλο? Ναι, όχι. Σίγουρα θα υπήρχε. Η ψυχή στο στόμα. Εγώ δεν θέλω να κάνω κάποια ερώτηση βέβαια, διότι δεν είμαι η Δήμον, είμαι η μαμά. Απλά να πω ένα... Να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ στο φεστιβάλ για τα προγράμματα αυτά τα εκπαιδευτικά που καθιέρωσε. Αν δεν απατώμε, είναι η πρώτη χρονιά που το κάνει ή όχι. Δεύτερη. Η δεύτερη. Μάλιστα. Και έτσι είχα και εγώ την ευκαιρία να μάθω τι κάνει ο γιος μου τόσες ώρες. Και δεν μπορεί... Και δεν έχει χρόνο ποτέ να μου εξηγήσει πώς το κάνει αυτό το πράγμα και γιατί κάνει τόσες πολλές ώρες. Ευχαριστώ πολύ όλους. Νομίζω είναι το καλύτερο και το πιο ευχάριστο κλείσιμο αυτό, ούτως ή άλλως. Αν θέλεις, μόνο να μας πεις και για την προβολή στις 9 σήμερα στο Μακεδονικών, που είναι δικιά σου επιλογή, σωστά? Ναι, πού είναι? Στο Μακεδονικών, στις 9 η ώρα. Μακεδονικών στις 9 η ώρα. Προβάλλουμε σήμερα Λέρε Ναι, τους μεγάλους του κινηματογράφου, το πιο αγαπημένο μου. Η αφορμή που ασχολήθηκα και εγώ με το σινεμά, μια ταινία που ανακάλυψα τελευταία, δεν είναι από τις πολύ γνωστές ταινίες. Θα χαρώ να είστε εκεί. Και μονταζικά τα σπάει. Το Μίριελ. Ωραία. Θερμή παράκληση μόνο, επειδή θα πρέπει έξω να βγείτε για τις σφραγίδες. Αν μπορούμε να βγούμε σειρά-σειρά από το τέλος προς την αρχή, θα είναι πάρα πολύ βοηθητικό για τα παιδιά της αίθουσας. Σας ευχαριστώ.